Παλικάρι μου, σωτήρα ρε μου, σωτήρα ρε μου, δασκαλάκα ρε μου, αδέρφια, αδέρφια, καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα και καλό καλοκαίρι. Η Θεσσαλονίκη λέει όχι στο φθινόπωρο, λέει όχι στο χειμώνα, μύρισε Παρασκευήλα, όπως έλεγε ο καλός μου φίλος ο Σακισλόγλου. Παλιά είχε πει σε μια εκπομπή και το υιοθέτησα και εγώ από τότε. Το λέω και εγώ να, Friday on my mind και τέτοια. Από Cure μέχρι τους Σκοτσέζους, τους Easy Beat, να πούμε που το διασκεύασε μετά ο Γκάρι Ομούρ. Βέβαια, βέβαια. Πανέμορφη μέρα, ηλιόλουστη μέρα, μακάρι έτσι χαρούμενη και ευχάριστο, έτσι χαρούμενη και ευχάριστη να είναι και η Δευτέρα που μας έρχεται, έτσι. Το εύχομαι ολόψυχα. Μην είναι δηλαδή η Δευτέρα καμιά μουντίλα και τρελαθούμε. Τόσο μα τόσο απλά εδώ πέρα, τι γίνεται εσείς. Έρχονται εισιτήρια από την εκπομπή του, μια συμμετοχή δηλαδή, από τον Κωστή Τζαρό. Τον οποίο τον καλημερίζω, τον ιατρό που έφευγε. Καλημέρα Κωστή, να σε καλά παλικάρι μου. Καλημέρα αδέρφια, καλημέρα σε όλους και σε όλους. Καλημέρα, καλό καλοκαίρι. Είναι ο λίμπερο της καρδιάς σου, 107.4, ο πιο rock σταθμός της πόλης. Και έχω απέναντί μου, ουσιαστικά δίπλα μου, Σωτήρη Δασκαλάκη. Λοιπόν, θα ζητήσω το Σωτήρη το Δασκαλάκη να κλείσει για λίγο το χαλί μας. Να πάμε λίγο έτσι χωρίς μουσικούλα. Για να δώσουμε χορηγούς. Παπ, χορηγούς παλικάρι μου, ψυχούλα μου, αλυταρά μου. Λοιπόν, SMS-ική επικοινωνία. FM κενό μηνυματάκι αποστολή στο 54526. Έτσι. Θα δώσουμε διαγωνισμούς αφού πρώτα βάλω το βασικό κόνσεπτ από τη δική μου μεριά της σημερινής εκπομπής. Το βάζω το κόνσεπτ, το οποίο γνωστός επιχειρηματίας της πόλης από το βράδυ της Τετάρτης, Αριανός, ο παδός του Άρη, το έχει διαδώσει σε όλους. Του άρεσε πάρα πολύ, τρελάθηκε και κατανοώ το γιατί. Θα το γουστάρετε και εσείς. Το ανέφερα στην ουσία την προηγούμενη εβδομάδα. Λέω το βασικό κόνσεπτ και μότο από τη δικιά μου μεριά για τον αγώνα της Κυριακής. Ξέρετε ποιον αγώνα. Γιατί έχω και εγώ ένα δικό μου μετά. Και στα καπάκια. Μετά όμως, εσύ Παναγιώτη. Μετά. Ναι. Μετά έχεις εσύ έχεις μία μισή ώρα. Ωραία. Εγώ θα λέω αυτό ναι. Κάθε 10 λεπτά, το οποίο είναι ακριβώς 7 λέξεις. Ναι. Και θα κάνουμε μία πρώτη σύνδεση με το γήπεδο Κλεάνθης Βικελίδης. Όσοι τώρα πότε θα μπούμε στη σφαίρα του χρόνου και θα ταξιδέψουμε στο κοντινό μέλλον, στο εγγύς, στο πάρα πάρα πολύ εγγύς μέλλον. Μόλις δηλαδή σε 1,5-24 ώρα από τώρα, ηχητικά, θα ταξιδέψουμε στο Κλεάνθης Βικελίδης. Λέω το μότο και ο Σωτήρης Δασκαλάκης πατάει το start στο δεξί πικάπι του Λίμπερου για να κυλήσει βελόνα στα αυλάκια του βινιλίου και να κάνουμε την πρώτη ηχητική σύνδεση με το Κλεάνθης Βικελίδης. Λοιπόν, ο δυτικός πολιτισμός εναποθέτει την τελευταία του ελπίδα στον Άρη Θεσσαλονίκης. Φύγαμε, Σωτήρη. Λοιπόν, αυτό θα είναι το χαλί μας, τουλάχιστον για το πρώτο μισάωρο. Μπράβο. Για να μην πω σε όλη την εκπομπή έτσι σήμερα, έτσι. Ναι. Λατρεμένοι Homo Erratus, τους καλημερίζουμε όλους τους Homo Erratus, κυρίως τον Άγγελο, τον Δημήτρη, αλλά πάνω απ' όλα τον Άρτζι, τον υπέροχο Άρτζι, τον οποίο έχει γνωρίσει και ο Παναγιώτης. Α, δουλεύει. Τον drummer, ναι, δουλεύει κάπου το παλικάρι. Άντεξε, ναι. Αυτά είναι. Άμα δεν είσαι τέτοιο, άμα δεν είσαι φίλε Αμερικάνο, άμα είσαι βλάχο Έλληνα, θα δουλεύει, είσαι βλαχοταξί. Τι να κάνει, φίλε. Ό,τι μπορεί ο καθένα κάνει. Η Homo Erratus, αν ήταν Αμερικάνοι, το κομμάτι βέβαια κυκλοφόρησε από Αμερικανική εταιρεία, έτσι. Έτσι, επαναλαμβάνω ότι ο δυτικό πολιτισμό εναποθέτει την τελευταία του ελπίδα στον Άρη Θεσσαλονίκη. Απελπισμένε. Συμφωνεί ή διαφωνείς, SMS-ικά προς το παρόν, FM και ενώ μήνυμα αποστολή στο 54526 και στη συνέχεια τηλεφωνικά. Το επαναλαμβάνω για να το ακούσει και ο Χρύσανθος, ο οποίος είδα καθυστερημένα, οι επαγγελματίες είναι εδώ και αρκετή έτσι, ώρα. Έτσι, πες τα αυτά. Έτσι. Πες τα, μην τα αφήνεις έτσι να περάσουν. Ο δυτικός πολιτισμός εναποθέτει την τελευταία του ελπίδα στον Άρη Θεσσαλονίκης. Έτσι, κάπως ήταν έτσι η ατμόσφαιρα, κάπως έτσι ήταν η ατμόσφαιρα το βράδυ της Κυριακής στο Κλεάνθης Βικελίδης. Οπότε, θα βάλει και βάλει για να ακούσεις. Βάλει για να ακούσεις. Σου έχω κάνει εισαγωγή τέλεια. Σου έχω εισαγωγή. Έτσι, λοιπόν, να δώσουμε τους διαγωνισμούς μας. Θα ανακοίνωση Super 3. Θα το διαβάσει. Ερολογητών και 14. Άμα διαβάσουμε όλες τις ανακοινώσεις αυτές, να φύγω. Αφήνω εγώ. Ναι, εγώ θέλω να καλημερίσω και τον Τόνι. Το All About Aris είναι. Α, μαζί, θα διαβάσει εσύ. Θα διαβάσει εσύ. Θες εγώ με στόμφο. Έχει πολύ τέτοιο. Πόσες λέξεις περίπου είναι 700. Πινελίκη χωρίς να είναι πινελίκη. Εντάξει, άμα θες, διάβασε. Λέει απλά την πραγματικότητα. Εγώ θέλω να διαβάσω. Με την ελπίδα. Με την ελπίδα ότι είναι ψέμα. Όχι, θα την βγάλεις μετά, γιατί θέλω να καλημερίσω τον διαιτητή του αγώνα
της Κυριακής. Καλά, καλά. Με τον δικό μου τρόπο. Καλά κάνει. Καλά κάνει. Καλά με τον δικό μου τρόπο. Θα βγάλει φωτογραφία. Δεν σου πρέπει να βγάλει. Τον καλημερίζει κάθε φορά που. Όχι, όχι, όχι. Έλα, πάμε με ροή. Δεν κάνετε διάλογο. Ειδική καλή. Κάτι έχει ετοιμάσει το παιδί, βέβαια. Καλά λέει. Καλά, θα την έχει κάτι ετοιμάσει ο Παναγιώτης. Λοιπόν, πάμε στους διαγωνισμούς και στα καπάκια στους χορηγούς μας. Τους περήφανους Mr. Gold και Σπύρο Γιαβορίδη. Λοιπόν, δύο διαγωνισμοί μας αρκούν νομίζω με αυτά που δίνουμε σήμερα για καμιά πενταριά μηνύματα μόνο για τους διαγωνισμούς. Πες για μου ζουράκι. Λοιπόν, δίνουμε και οι δύο είναι για αύριο Σάββατο. Σου φτιάχνουμε ποιοτικά και κούτρα. Το Σάββατό σου, ναι. 6 η ώρα το απόγευμα, επειδή γίνανε sold out όλες οι βραδινές παραστάσεις, δύο διπλές προσκλήσεις για την έξτρα παράσταση που μπήκε στις 6 το απόγευμα, κυρία Dalloway, το αριστούργημα της τεράστιας Virginia Woolf, με την Faye Ξυλά στον πρωταγωνιστικό ρόλο, αγαπημένη Faye Ξυλά, Στέλλα Αντίπα, Κατερίνα Φωτιάδη, και τον Θεούλη Λόλεκ, αγαπημένο μου Λόλεκ επί σκηνής, να παίζει τη μουσική που έγραψε ειδικά για την παράσταση. Δεν υπάρχει παράσταση, δεν χάνετε με τίποτα. Δύο διπλές προσκλήσεις, Σάββατο προσέξτε, 6 το απόγευμα. Στο θέατρο Αυλαία, πλατεία Χανθ, Τσιμισκή. Έτσι. Και δίνουμε και δύο διπλές προσκλήσεις για το βράδυ του Σαββάτου, Πάνος Μουζουράκης live, wow. Στο Fix Factory of Sound. Συνεπώς, τι κάνεις εσύ? Πληκτρολογείς FM, ωραίος. Ούτε μισθινότητα δεν έχει γράψει, ωραίος. FM κενό. Και γινήκανε πλημμύρες. FM κενό. Εσύ που έχεις γράψει. Δεν είναι μουσικός. Δεν παίζω live εγώ από ό,τι ξέρω. Σου είπα ότι έχω live απόψε, παίζω. Ναι, έλα μεθαύριο. Κρίνεις αυτούς που παίζουν. Δεν θα κρίνει, γιατί να μην κρίνει. Εσύ πώς κρίνεις για ποδόσφαιρο. Συγγνώμη, Σωτήρη, αν μου πεις ότι εσύ βγάζεις δίσκο αύριο. Μου λες, Μαρία, βγάζω CD, αγόρασε το ρόλο, στο πάγο αγοράσω. Παρέ τα παραδείγματα πάντα που φέρνει, Ναι, ρε, κάτσε λίγο, ρε. Έχει δίκιο τώρα. Θα σου πω, Σωτήρη, πόσα τραγούδια έγραψες? Κανένα. Στίχους σε κανένα. Ποιοι τα έχουν γράψει? Μουσική ο Τσαλτίδης. Λέμε τώρα. Τραγουδιστή. Και στίχους ο Παδόπουλος. Εγώ γράφω στίχους, ναι. Εντάξει, okay, ωραία. Ναι. Πάμε λοιπόν. Αγαπημένος λοιπόν Πάνος Μουζουράκης και του Τσαλτίδη, καταλαβαίνετε λοιπόν. FM κενό. Δεν είναι αγαπημένος μου ο Μουζουράκης. Ναι. Δεν μ' αρέσει και το ύφος του. Πέστα ρε Μάρη, πέστα. Καλημερίζουμε την Ιωάννα που μανατζάρει. Αλλά μ' αρέσει πάρα πολύ. Πάρε την εκπομπή στην πλάτη σου, Ρασλάμα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Πάμε πρώτη, φύγαμε. Δευτέρα, Τετάρτη. FM κενό, όνομα επώνυμο. Άρης Πάουκ, δίνουμε στήρια. Όχι. FM κενό, για τον μπάσκετ ο Άρης, όχι. Κατάγια. FM κενό. Όνομα, επώνυμο, μπράβο στον Αυτοκράτορα χθες. Καλαμπούρι με τα Grand Clarinaria. 127 αυτή είναι Αυτοκράτορα. FM κενό, ονοματεπώνυμο. Καλά, όσο μπορεί και ο Παναθηναϊκός προσπαθεί, δεν θα γίνει ποτέ Αυτοκράτορα. Αλλιώ το παλεύει και αυτό. Μια 6-6. Ο Παναθηναϊκός το παλεύει. Ο Ηρακλής δεν ξέρω τι κάνει στην Αλφαβήτα. Έχει καταξιωθεί ω σταθερή δύναμη στην Αλφαβήτα. Μπράβο, μπράβο. FM κενό, έχω και ο Άστ στο βολί. FM κενό. Κρατική χορηγία από ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί είναι Αυτοκράτορα στο βολί. FM κενό. Κρατική χορηγία από ΣΥΡΙΖΑ. Αυτοκράτορα στο βολί. Κρατική χορηγία. Παίρνετε τα ψυχουλάκια. Αυτοκράτορα στο βόλιο. Κρατική χορηγία. Κρατική χορηγία. Ο ένας στην ΕΡΤ, ο άλλος ο ΑΣΤ. Εγώ είμαι τηλεοπτικά δικαιώματα. Και εσύ είσαι στην ΕΡΤ. Άντρε κακομή. Άντρε κακομή. Πες ρε Μάρη τι δίνεις εδώ πέρα. Και γίνηκανε πλημμύρες. Τώρα βλέπει ότι είναι και αυτό στην ΕΡΤ. Άντρε κακομή. Έλα. Μάρη, δεν πες τι δίνεις. Έλα, θέλω να καλωσορίσω τον Ντανιέλε Ντοβέρι. Ντανιέλε Ντοβέρι από το Τίμιο Φιλιρινικό. Χωριουδάκι της Νότης Ζαλέας, το Κορελαιόνε. Να το καλωσορίσω. Και λέω, ναι, ναι, ναι. Όσο και να εγώ θα το συγκινήσω, φίλε, γιατί μόνο ένας Παπαδόπουλος θα μπορούσε να το κάνει αυτό. Η ντροπή του ραδιοφώνου. Η ντροπή του ραδιοφώνου, Παναγιώτης Παπαδόπουλος. Μόνο αυτός θα σκεφτόταν κάτι τέτοιο. Και μόνο αυτός έχει κάτι τέτοιο που έφερε. Μόνο ντροπή στο ραδιοφώνου. Δεν πειράζει. Προπαγανδιστές. Τη ντροπή. Επίσης, δεν ξέρω αν σε τιμά αυτό. Κάποιος Αριανός τον ξέρει. Ναι, συγγνώμη, ο Χρήστανθος. Ναι, νομίζω και σε εσένα σε σύστησα. Νομίζω και σε εσένα σύστησα. Ναι, νομίζω ναι. Που σε βλέπει συνέχεια ναι. Εκεί που με κροπίνει στην Καλαμαριά. Ναι, σε χαρακτήρισε νέο Κόλκα. Δεν ξέρω αν σε τιμά αυτό. Λοιπόν, καλημέρα. Μάριε, ακούγεστε χάλια. Λέει ο 164. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα γι' αυτό εμείς. Ούτε ο Σωτήρης Δασκαλάκης. Είναι μόνιμο. Είναι μόνιμο, φίλε, αδερφέ. Αυτό είναι από πάνω από την κεραία. Παοκτσί που σε λατρεύω. Παοκτσί που σε λατρεύω. 164, έτσι. Ναι. Εγώ καλά μας ακούω όμως εδώ. Άστο, χθες μίλησα με δημοσιογράφο, με εμπειρία χρόνια, DJ, με επιχειρηματία. DJ, τώρα, που είναι τώρα στον μήνυμα και μου λέει, Μάριε, ξέρεις ότι με λέει ποδοσφαιρόφιλος, όλη μέρα θέλω να ακούω λίμπερο. Καλά, εδώ και οργανωτής κερκίδας έγινε DJ. Εντάξει. Λοιπόν. Να μαρκάρουμε το δικό μου του παλικαριού. Ο κερκίδας έγινε DJ. Εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, καλημέρα. Μάριε, ακούγεστε χάλια. Ο δημοσιογράφος πώς γίνεται. Λέει ο 164. Λοιπόν, πάμε. Για τους διαγωνισμούς μας. FM κενό, όνομα επώνυμο, δίπλα γράφεις live για το Μουζουράκι ή θέατρο
ή και τα δύο για το θέατρο Κυρία Ντάλογο, η Μεφέη Ξυλά, αύριο απόγευμα στις 6, θέατρο Αυλαία, αποστολή στο 54-526. 54-526, η κλήρωση 12 παρά 1 πρώτο λεπτό. Μία καλημέρα είναι πάντα υπέρ πολύτιμη, σε θέλει σωτήρηση. Σου κάνει μια ώρα νόημα. Εμένα προσωπικά. Ας το κινητός για λίγο. Εντάξει. Λοιπόν, μουσική σωτήρη, δώσ' το χαλάκι. Φωτογραφία. Λοιπόν, φωτογραφία. Ο Παναγιώτης πρέπει να είναι έτοιμος. Απλά για λέω εγώ. Σε βγάλουμε φωτογραφία. Φωτογραφία, βέβαια, φίλε. Βέβαια. Από ρεπορτάζ τη πόλη. Ορίστε, κυριούλη. Βγάζε εσύ φωτογραφία. Ορίστε, κυριούλη. Καλησπερίζω, καλωσορίζω μάλλον τον Ιταλό διεθνή διαιτητή Ντανιέλε Ντοβέρι. Ποιο διεθνή ήταν. Γιατί, γιατί βίντεο κατηγορία, δεν κατάλαβα. Έγινε. Εγώ το χαρακτηρίζω διεθνή. Το κομμάτι αυτό τη εκπομπή, το ποιοτικό κομμάτι δηλαδή, εγώ. Πάνε έτσι, πίσω, έτσι, πίσω, μπράβο. Πίσω, έλα πίσω. Τιμώντας τη χώρα του, το 1982 παγκόσμια πρωταθλήτρια. Έπεσε κάπου στο αρχείο μου εδώ πέρα. Τσουπ, ήρθε η κατάλληλη στιγμή. Καλωσορίζω τον Ντανιέλε Ντοβέρι, έτσι. Για να καταλάβει σε ποια πόλη ήρθε, στην πόλη, στη δικέφαλη πόλη. Και να παίξει καλά τον ΠΑΟΚ. Έτσι. Πιστεύω συγκινείται. Αυτό, τι είναι ΠΑΟΚ αυτός. Έλα, έλα, τράβα, τράβα, άλλη μία, τράβα, άλλη μία. 1982. Να λίγο πιο κάτω, λίγο πιο κάτω για να φαίνεται και η μπλούζα. Όχι, δεν φαίνεται η μπλούζα. Όχι, να φαίνεται και η μπλούζα σου. Όπως θες. Και τα γέκια κοιλιά. Κανένα πρόβλημα, κανένα πρόβλημα. Ντανιέλε, παίξε καλά. Παίξε καλά. Παίξε καλά. Ντανιέλε Ντοβέρι. Ορίστε, έλα κύριε. Μαρία, καλημέρα για το θέατρο. Κατερίνα, καλημέρα για το θέατρο. Μπράβο, μόλις δει αυτή τη φανέλα που φοράς, νομίζω ότι είμαστε άριστοι. Να, ναι, καλά, ναι, εντάξει, επειδή με τον νου σου εσύ έχεις τέτοιο σχέση με την Μπόκα, έτσι. Έτσι, Γκουερίνη Σπορτίβο 1982. Τιμώντας την τεράστια εθνική Ιταλία του τεράστιου Μπρούνο Κόντι. Του τεράστιου Μπρούνο Κόντι. Α, το μαϊμού είναι αυτή. Τι είναι αυτό? Με το νου μου. Δεν είναι κάτι αυτό, ρε. Ξέρετε, νόμιζα ότι είναι, ειλικρινά. Νόμιζα ότι λέει βάω. Και λέω ότι θέλω. Η Μπόκα ήρθε δύο φορές. Τσέζαρε Ντοβέρι. Για τον Άρη. 41χρονε διεθνή Ιταλέ. Διαιτητή. Αλλά θα νομίζουμε εμείς ότι. Που γεννήθηκε σε κάποιο χωριουδάκι της Νότιας Ιταλίας, το Κορλεόνε, το φιλέσπλαχνο, φιλιρινικό και φιλίσικο Κορλεόνε. Παίξε καλά τον ΠΑΟΚ. Αυτό σου λέμε μόνο. Λοιπόν, έτσι. Μην ακούς τις κίτρινες σιρήνες. Πέσω στα Ιταλικά. Οι σιρήνες. Ντανιέλε Πορτιέρε, play. Κόλπο τη Δέστα, Πρίγιοβιτς, ρηγόρε del Pao. Play bonito, play bonito Paoca. Play bonito Paoca. Ρηγόρε del Pao. Λοιπόν, από σελίδα. Πάο Ξαλόνικο. Ντανιέλε. Ντανιέλε. Ίσως θυμάσαι, Τρέισερ Άρης, 83-49. Αλλά γίνω ανοίγει παρελθόν. Μπάσκετ. 34 πόντι διαφορά. Ντανιέλε. Έφευγε η μπάλα μέσα από τα χέρια του Γκάλι. ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ. Μπέλα ραγκάτσα. Άντερε κακομοίρη. Άντερε κακομοίρη. Ο μαμά μαμά μαμά. Ο μαμά μαμά μαμά. Σάι. Περκέ. Μπέλα ραγκάτσα. Ο Βίστο Μαραντόνα. Ο Βίστο Μαραντόνα. Μαραντόνα δεν θα πατήσει. Μαμά είναι αμόρατο σουν. Ο Θεός που πάτησε το πόδι στον Ντουμπάρα, φίλε. Αυτό το ακούω, πάτσε. Οκτώβριο στο 88. Με αυτό τι, αυτό το κατάλαβα. Το Αλεμάν έφαγε το παπούτσι από την 4Β. Τι είναι τώρα, πάνε στον Ολυμπιακό τώρα που πάτησε ο Ρονάλντο. Ποιο Ρονάλντο, εδώ μιλάμε. Εδώ μιλάμε για Θεούς και εσύ μη μας μιλάς, ρε φίλε, για Μητροπολίτες. Μιλάμε για Εουσέμπιο τώρα. Και τον απέκλεισε. Και τον απέκλεισε. Και κολούνα, τι. Εντάξει, Λουντέμι του ποδοσφαίρου. Μενέλα ο Λουντέμι. Καλά, δεν είναι προσβολή αυτό. Μενέλα, όχι, δεν είπα, όχι. Όχι, ένα παιδί, ένα παιδί μετράει γκολ. Κατάλαβες. Μετράει τα άστρα. Α, το πήγες. Το πήγα έτσι κάπως, το πήγα περίπου. Κατάλαβες τι γίνεται. Ερώτηση, ένα ζευγάρι γυαλιά ηλίου από τα Opticon Express. Ναι. Στην πρώτη σωστή απάντηση, ναι, αναφέρθηκε ο Παπαδόπουλας, ναι, στο Μενέλα ο Λουντέμι. Ναι. Για ποια πόλη της Βόρειας Ελλάδας ο Μενέλας Λουντέμις γράφει σε έργο του? Είναι το σκαλοπάτι στο οποίο πατάει ο Θεός για να ανεβεί στον ουρανό. Για τα Γιαννιτσά. Εσύ αγόρι μου. Γεια σου Κώστα, μπαίνεις για live. Περίμενα βασικά για live πρώτο μήνυμα από εσένα. Ξέρεις ότι αυτό δεν είναι το κανονικό του ονοματεπώνυμο μας, Μάρια Σλαμί, έτσι. Το ξέρω, ναι, το θυμάμαι το κανονικό όμως. Το ξέρω, δεν το θυμάμαι το κανονικό. Δημήτρης Βαλασιάδης, φίλε. Εντάξει. Κεφαλιά. Ο οποίος που πρέπει να σου πω τι οποίος... έκανε. Άκου να σου πω τι έκανε. Σου λέει θα πω για Λουντέμι, ναι, και μπήκε και διάβασε. Ναι, ρε, τι είναι. Κάτι δουλειά που έκανα. Έπεσε πόρτα. Ό,τι θέλεις, ναι, δεν υπάρχει. Επειδή αναφέρεις το Λουντέμι, προφανώς και ξέρεις που εξορίστηκε σε ποια χώρα, ε! Δεν το θυμάμαι καθόλου. Μια κεφαλιά πίσω την άλλη σε ρίχνει. Δεν θυμάσαι. Αυτό είπε, διάβασε για το Λουντέμι το πρωί, δεν ξέρει. Χαζώσει. Χαζώσει. Σε παραδέχω, Παπαδόπουλο. Αυτά που λες, πέφτει τα μικρόφωνα. Πες το, Παναγιώτη, πες το παλικάρι. Ψάξε και βρες. Δεν θα σου πω τίποτα. Δεν θα τα δώσω όλα. Μα σημαίνει τροφή. Αυτό εξορίστηκε ή εξορίστηκε. Εξορίστηκε. Τέλος. Ωραία, τέλος.
Έλα, Ρουμανία, εντάξει. Ρουμανία. Απλά δεν το θυμώσω. Δασκαλάκι μου, σε παραδέχομαι ψυχή μου. Εγώ ξέρεις, τουλάχιστον χωράφια σου δεν μπαίνω. Σε παραδέχομαι. Σε παραδείγματο. Σε παραδείγματο. Σε παραδείγματο. Υποκλίνομαι. Έτσι πράγμα. Είχα πάει με το Σωτήρι. Πού, Ρουμανία? Μια φορά στο ένα παιδί μετράει τ' άστρα. Μεγάλη απογοήτευση. Η μοναδική σχέση με τη Ρουμανία. Μεγάλη απογοήτευση. Εντάξει. Ψηλό απογοήτευση. Η μοναδική σχέση με τη Ρουμανία θα ήταν 100 ευρώ. Ναι. Το έχω κάνει με τη Ρουμανία. Ξέρεις και τα μέσα και οι γονείς μου, Θεός χωρέσει και τους δύο. Λοιπόν, με απίθανη στιγμή, στο έχω πει νομίζω. Δεν σου έχω πει. Θα κλάψεις. Αν είχες κάμερα, θα έπαιρνα εγώ 5 Όσκαρ και εσύ 3,5. Δεν κορυδεύω σοβαρά. Μύρισε το λίγο, ρε φίλε. Λοιπόν, το, ναι, Παναγιώτη, το έχω. Το έχω. Διάβασε το ότι λέει τον τίτλο στον Κουρί Σπορτίβο. L'Italia al campione del mondo. Από μπροστά, la più bella. Αυτό εδώ τι σημαίνει, ξέρεις. Εδώ πέρα, αυτός ο αριθμός. Αυτός ο αριθμός και τι σημαίνει. Ναι, τι είναι. Τι μπορεί να σημαίνει, Χρήστον Τσαλτίδη. Μέσα στο όμικρο στο Σπορτίβο έχει ένα νούμερο, έναν αριθμό. 28 χρόνια. Όχι, φίλε. Είναι διαγωνισμός. Είναι εβδομάδες, επειδή είναι εβδομαδιαίο το περιοδικό, κατάλαβες. Mm. Αυτό είναι το 28ο τεύχος ουσιαστικά της χρονιάς. Ο διαγωνισμός έκλεισε. Λιρέτες, ναι. Ο διαγωνισμός έκλεισε. Νικητής είναι ο 101. Τι είπε. Που, λέει, που λέγεται Βασίλης και μας στέλνει τις καλημέρες του. Ποια είναι η πόλη της Βόρειας Ελλάδας? Ποια είναι? Σκαλοπάτι που πατάει ο Θεός για να ανέβει στον ουρανό. Ποια πόλη όταν μπαίνεις, όταν μπαίνεις, πραγματικά όπως την βλέπεις, από εδώ Θεσσαλονίκη πηγαίνοντας, μοιάζει πραγματικά ένα τεράστιο σκαλοπάτι. Φεύγοντας από την πόλη. Μπαίνοντας στην πόλη. Μπαίνοντας στην πόλη. Από Θεσσαλονίκη. Βοηθάω, δεν έχει θάλασσα, άρα όχι Ιβέρεια. Νάουσα. Ιέδεσα. Εντάξει, γύρω-γύρω ήμασταν. Κοίτα εδώ ρε, πώς μου ήρθε Γιάννητσά. Τα Γιάννητσάδια, από ποιο σκαλοπάτι είναι τα Γιάννητσάδια. Μια βλακεία ή ένα ίσιο πράγμα βλακεία. Ενώ η Κατερίνη, η θύβα του Βορρά. Όλα είναι αυτό. Έδωσα κατά έφταλο γιατί για Γιάννητσά, Κατερίνη, για πέταμα είναι. Πλάκα μου κάνει. Γενία, ο Νίκος και μου λέει τα Γιάννητσά, όχι, έχουν λέει πολύ ωραία. Τι ωραία έχουν. Θυμάσαι που πήγαινε να βλέπω γιατρού εκεί και βλέπω μάτι που ωραία, φίλε. Πώ δεν τα είδα, δεν τα είδα. Έχω πάει 4,5 φορέ, 5,5, τίποτα ωραίο δεν είδα. Μπράβο, μπράβο. Βασίλη, τα γυαλιά είναι δικά σου. Τώρα ειδοποιώ την Μαριλής. Μετά τις 2 σήμερα μπορείς να πας σε ένα από τα 3. Απλά θα σε πάρει η Μαριλής για να δώσεις επίθετο, έτσι. Ο Βασίλης λέει καλημέρα σε 101. Ανέβηκε. Εντάξει. Ανέβηκε, μπράβο. Έχει ανεβεί φωτογραφία, μπράβο, του Παναγιώτη Παπαδόπουλα, έτσι, ο οποίος πουλάει τσατσιλίκι στον Ιταλό διαιτητή. Ντανιέλε. Παίξε καλά τον Μπάου. Ντανιέλε Ντοβέρι, για να συγκινήσει τον Ντανιέλε Ντοβέρι, φωτογραφίζεται με Γκουερίν Σπορτίβο του 1982, τη στιγμή που ο Μάρι Ελκαντουρί, ο Μαροκινός άσος του ΠΑΟΚ, έχει πραγματικά σημάδια που ανεξίτηλα τραυμάτισαν τον ψυχισμό του από τον ελόγω διαιτητή. Η καλή αθλητική εφημερίδα της πόλης μας, ναι, μία από τις δύο καλές εφημερίδες της πόλης μας, τέσσερις, λέει... Αυτή που έγραφε και το παιχνίδι της ζωής του Άρη. Έχει, ναι. Το οποίο είπα Άρης θες διέψευσης. Ναι. Λοιπόν, δύο εφιάλτες του Μαροκινού Ελκαντουρί. Θα σου δείξω και ένα τέτοιο. Το 2014, όταν και ήταν συμπαίκτης. Α, πρόσφατα. Ναι. Όταν και ήταν και νεαρό παιδί, νέο παιδί. Ναι. Ξέρεις τι είναι ένα τραύμα σε νέο παιδί. Ναι, άντε, πες τα. Όταν ήταν συμπαίκτης. Ναι. Με ποιον παίκτη του Άρη. Όπα. Ποιος, πού. Νυν παίκτη του Άρη, στην Τωρίνο. Τωρίνο. Μπάσα. Με τον Μιτζέ Μπάσα, μπράβο παικταρά μου. Ναι. Σε αγώνα με την Νάπολη, στην φάση του γκολ που βάζει ο Ιγκουαή, ναι, είχε γίνει εμφανές το φάουλ στον Γκλιχ. Το θυμάσαι τον Γκλιχ, για τον Πολωνό. Το ξέρει ο ρεπόρτερ τώρα αυτό ότι το 14. Το οποίο δεν σε μάτς Τωρίνο, ναι, Νάπολη, ναι. Το ξέρει ότι είχε γίνει επίθεση ΠΑΟΚ. Όχι πέναλτι μουφαΐ. Το ξέρει ο ρεπόρτερ όμως του ΠΑΟΚ. Σταμάτα, σταμάτα. Πρέπει, παίξε καλά ΠΑΟΚ. Παίξε καλά ΠΑΟΚ. Ριγκόρε, θέλουμε ριγκόρε. Θέλουμε ριγκόρε μπροστά στη θύρα. Ενώ ξανά σε παιχνίδι στο Τωρίνο, ο Ελκαντουρί τον είδε με τα μάτια του να καταλογίζει ανύπαρκτο πέναλτι, ναι, υπέρ τη Ίντερ. Άκου να δεις τώρα. Άκου να δεις τώρα. Άρα είναι αντιτορίνο. Γιατί δεν έγινε Τωρίνο. Διαιτητής. Ρεπόρτερ. Μισό λεπτό να ρωτήσω κάτι. Ναι, πες μας. Ναι, ναι, έλα. Έλα, πες μου με νελάω. Πες μου με νελάω, Ντέμι. Του ποδοσφαίρου. Ένα παιδί μετράει γκολ. Αυτά τα είδε ο Καντουρί και τα και είχε υποστεί. Τον σημάδεψαν, ναι. Τον σημάδεψαν, σημάδεψαν όταν έπαιζε στην Τωρίνο. Έτσι, μπράβο, ναι. Τι, ναι, άντε, πες μας γρήγορα. Μια λεπτομέρεια διαφεύγει από τον συνάδελφο. Ναι, είμαι όλος αυτιά. Κάτσε με λίγο τώρα τον ήλιο. Ότι έχει θέμα ο Καντουρί και τα λοιπά. Και ότι αν τον δει, θα το θυμάται, θα το σκίσει πάλι ο διαιτητής. Ναι. Στην Τωρίνο. Ναι. Και δεν παίζει και ο παίκτης του Άρη τώρα. Ο Μπάσα. Στην Τωρίνο. Δηλαδή, ό,τι έχει υποστεί ο Ελκαντουρί
Δεν τα έχει υποστεί και ο Μπάσα. Έπαιζε, ήταν συμπαίκτες. Γι' αυτό είσαι ο Τσαλτίδης. Ναι. Ή μόνο επηρέασαν τον Καντουρί. Αλλά τον Μπάσα. Μα η δική μας είναι ευαίσθητη, ρε φίλε. Είναι ψυχές μας, κατάλαβες τι γίνεται. Είναι παίκτες που διαλέγουμε. Είναι ευαίσθητη, κατάλαβες. Οι Αλβανοί είναι σκληροί άνθρωποι. Είναι, ναι. Και αυτά ο Μέλμπεργκ των Τυράννων ξέρει να τα κόψει. Έτσι. Έλα, φαουλάκι, σκαριά, πίδρυνη. Επιθετικό φάουλ, θυμάται ο ρεπόρτερ. Χίλιες κάρτες σε 200 μάτς βγάλει. Το Βέρι, κλείσε τα αυτιά. Κλείσε αυτιά και παίξε φιλοξενούμενο. Είναι εμφανέστατο ότι το έχει πει ή ο Καντουρί ή κάποιο που του το είπε ο Καντουρί. Και φυσικά εγώ θα σταθώ στο άλλο. Τι είπε ο Γιώργος ο Σαββίδης. Ωραίο μήνυμα στέλνει 130. Νικήστε εσείς και θα σας πλύνω τα αυτοκίνητα. Η αρχή του μήνυμα στο 13 με ενδιαφέρει. Μέχρι τον μπεκρούλιασμα. Μετά λοιπόν, τα δικά σας. Ο Κωνσταντίνος, καλημέρα παιδιά. Μπαίνει για τα δύο και live και θέατρο. Ο Κώστας για live, να είσαι καλά. Ο 130 λέει. Από νωρίς την Κυριακή μπρεκρούλιασμα στην Λαδόκολα που είναι στη γειτονιά μου. Εκεί σταματάω λίγο. Και μετά μέσα στα κυτρινόμαυρα στο ναό. Δεν μας ενδιαφέρει το υπόλοιπο. Παπ, ελπίζω να μην λέτε ότι ο Ιταλός σας έκοψε ρωτάθημα όπως με το Σπάθα. Άρη θυμίσου, την νίκη την θέλουνε ακόμη και οι νεκροί σου. Άντε Αργιανάρα. Πηγαίνουμε σε break, μην ξεχνάς. Πάνος Μουζουράκης, δύο διπλές προσκλήσεις στο Fix Factory Σάββατο βράδυ. Και Σάββατο 6 ώρα παραστασάρα, κυρία Ντάλαουεϊ, με φέι ξυλά το αριστούργημα της Virginia Woolf. Λοιπόν, καλημερίζουμε τις φίλες και φίλους που μας ακούνε και συντονίζονται τώρα που ήταν στην παρέα μας εδώ στον Λίμπερο 107,4. Να είστε καλά, αδέρφια, καλώς ήρθατε. Γραμμές θα ανοίξουμε σε περίπου 17 λεπτά από τώρα. Μην καλείτε τώρα. Και υπάρχει πραγματικά ένας μηνυματικός χήμαρος και με τους δύο διαγωνισμούς, κυρίως με το θέατρο. Και αυτό μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Είναι δύο διπλές προσκλησούλες για την παράσταση κυρία Ντάλαουεϊ στις 6 αύριο. Σάββατο στις 6 το απόγευμα. Είναι η έξτρα που μπήκε καθώς όλες οι νυχτερινές γίνανε sold out στο αριστούν της Virginia Woolf. Εμβληματικό έργο, ίσως για πολλούς το σπουδαιότερο μυθιστόρημα της Virginia Woolf. Σκηνοθετεί η Μαρία Ξανθοπουλίδου, πρωταγωνιστή η Φέη Ξυλά. Μαζί της η Στέλλα Ντύπα, η Κατερίνα Φωτιάδη και επί σκηνής ο λατρεμένος Λόλεκ παίζει τη μουσική πάνω στη σκηνή ζωντανά που έγραψε για την παράσταση. Και δίνουμε και δύο διπλές για τον Πάνο Μουζουράκη αύριο βράδυ στο Fix Factory. Συνεπώς, πληκτρολογείς FM, αφήνεις κενό, γράφεις όνομα επώνυμο, δίπλα θέατρο ή live και τα δύο, αποστολή στο 54526. Καλημέρα λέει ο Γιώργος, καλημέρα σας και μπαίνει για την κλήρωση. Καλημέρα λέει και η Αλεξάνδρα, να είστε καλά και μπαίνει για τον Πάνο Μουζουράκη. Να είστε καλά παιδιά, είναι σημαντική μια καλημέρα. Σωτήρ Δασκαλάκη έχουμε και σήμερα. Ωραία ταινία πρέπει να είναι αυτή που βγήκε τώρα, δύσκολες ώρες στο Hotel Royal, κάπως έτσι. Παίζετε και σε ένα τέτοιο, παίζετε και σε ένα. Κινηματογράφο? Ναι, κινηματογράφο, ναι. Πού να παίζετε, ρε φίλε, σε εκκλησία. λοιπόν, η ταινία της εβδομάδας είναι μία. Ποια? Μη μου πεις αυτή τώρα με την γκάγκα. Άσε με ρε μάλλον. Είναι μία και είναι ιταλική. Ποια είναι? Εννοώ ταινία που ήρθε εχθές. Ναι. Πάντα. Ναι. Να θες να κάνουμε αναφορά, ναι. Γιατί είναι από όταν αλλάζουν την πέμπτη ταινία. Ναι. Είναι το Λόρο. Του Πάολο Σορεντίνο. Ναι. Με πρωταγωνιστή στον ρόλο του Σίλβιο Μπερλουσκόνη, ναι. Τον μοναδικό, αξεπέραστο, τεράστιο, τιτανοτεράστιο ηθοποιό, Τόνι Σερβίλο. Μάλιστα. Παπαδόπουλα, έχω δει τρεις ταινίες με αυτόν. Ναι. Ειλικρινά, θα παρατήσει όλα. Με τον Σερβίνιο, πώς τον είπες? Με τον Τόνι Σερβίλο. Ναι. Θα τα παρατήσεις όλα. Δεν υπάρχει και Θεός Πάολο Σορεντίνο. Ο ένας λατρεύει τον άλλον, ναι. Και έχουν συνεργασία σχεδόν μόνιμη. Είναι η ταινία της εβδομάδας. Από την ΑΕΚ στην Τούμπα με τις Πυρσούς. Ο τίτλος είναι Λόρο, μην το χάσετε. Λόρο πώς γράφεται, με απόστροφο? Όπως το ακούς. Λόρο. Μία λέξη. Όχι Λόρο. Λόρο, μία λέξη. Απλά. Τι σημαίνει Λόρο? Δεν ξέρω. Στο πολύ εμπορικό. Στο πολύ πολύ εμπορικό. Αυτό που παίζει και ακούγεται πάρα πολύ είναι το πρώτος άνθρωπος του Ντέμιεν Σαζέλ με τον Ράιαν Γκόσλινγκ. Είναι η ιστορία του. Στην ουσία του Νίλ Άμστρονγκ, έτσι. Η ιστορία του ήρωα Νίλ Άμστρονγκ, ο πρώτος άνθρωπος που πάτησε στην Σελήνη. Αυτό. Μάλιστα. Αυτό είναι το εμπορικό, το πολύ mainstream. Ναι, ναι. Αλλά οι ψαγμένοι θα δούνε το Λόρο. Και επίσης προβάλλεται μία πάρα πάρα πολύ καλή βρετανική ταινία. Την είχα δει στο φεστιβάλ κοινογράφου Θεσσαλονίκης πέρυσι. Ναι, πέρυσι. Του Σαν Σεμπαστιάν. Το 17, το Κτίνος. Μάλιστα. Πάρα πάρα πολύ καλή ταινία. Ναι. Πάρα πολύ καλή ταινία. Του Michael Pierce. Αξίζει να την δείτε αυτήν. Για κάποιους που θέλουν λίγο πιο ψαγμένο σινεμά. Ποιο λέγανε ποδοσφαιρική Κτίνος, ρε. Θυμάσαι έναν Κολομβιανό Αργεντίνο, κάποιο λέγανε. Α, The Beast. Όχι, όχι. Ναι.
Βραζιλιάνο. Τον, ναι, Βραζιλιάνο, μπράβο. Αχ. Ναι, μπράβο. Ποιο ήταν, ρε, εσύ. Μπράβο. Μπράβο. Τώρα δεν το κάνω αυτό για να στείλει κανείς μήνυμα. Ναι, το κατάδω, ναι, σε πιάνω. Βραζιλιάνο. Τέρας, ο Εντμούντο, Edmund, το ζώο. Μπράβο, ναι. Ο Εντμούντο, το ζώο. Μπράβο, όπο. Μπράβο, ρε Παναγιώτη. Βραζιλιάνο δεν ήταν. Ναι, ρε, ναι, ναι. Ναι. Εντμούντο. Ναι. Ο Εντμούντο, ναι. Μπράβο, ρε σκύλε. Μπράβο, ρε σκύλε, ναι. Λοιπόν, ο δυτικός πολιτισμός, ναι, βάλ το κομμάτι, εναποθέτει την τελευταία του ελπίδα στον Άρη Θεσσαλονίκης 1914. Επαναλαμβάνω, ο δυτικός πολιτισμός εναποθέτει την τελευταία του ελπίδα στον Άρη Θεσσαλονίκης 1914. Σωτήρη, το έχουμε το κομμάτι μας το Roots, έτσι, να πάρουμε μια γεύση. Δίνουμε και στους φίλους και φίλες ακροάτριες που μόλις τώρα άνοιξαν το ραδιόφωνο τους την ευκαιρία να πάρουν μια γεύση από την ατμόσφαιρα που θα επικρατεί στο Κλεάνθης Βικελίδης το βράδυ της Κυριακής. Γιατί, ρε φίλε, όχι, είναι θέμα αυτό. Έχω παράπονα πρώτον, θα δείξω κιόλας. Εντάξει, και μάλιστα παράπονα. Παοξίδωνο. Δεν πειράζει. Ότι είναι λίγο περίεργη η μουσική που βάζετε. Όποιος δεν καταλαβαίνει από σκηνοθεσία να πάει αλλού. Έτσι, ενοχλητική. Δεν μπορώ να βάλω νταλάρα για ατμόσφαιρα Κλεάνθης Βικελίδης Κυριακή. Την ενοχλητική. Χόμο... Γι' αυτό τους ενόχλησε, επειδή είναι παοξίδες. Ένας ακροατής παοξίδης μου λέει: Χόμο Εράτους. Χόμο Εράτους. Προχθές μιλούσα με τον Αργύρη. Να σε καλά. Τεράστια μπάντα, πλησία στην μπάντα. Το κομμάτι που ακούμε, ναι, το οποίο είναι ποντιακίδια και μετζέ, το έχει κυκλοφορήσει αμερικανική εταιρεία. Αυτό το κομμάτι που ακούμε. Λοιπόν, Διαβορίδη Σπύρος, καλημέρα, Αριστοτέλη, να είσαι καλά. Πριν διαβάσει Διαβορίδη, μόνο ένα μήνο του Στόντον, του Θωμάτου Στόντον, του οπαδού τη Λίβερπουλ και του έξω από εδώ. Του Ηρακλή, συγγνώμη. Όσον αφορά το χθεσινό θέμα, ρε φίλε, με τον Κόκκι που έβαζε γκολ. Με τα γκολ που έβαζε και κοιτούσε αλλού. Κοιτώντα την αιστεία, λέει πόσα έβαλε το θέμα. Και ο Βουτσά στην κερκίδα έβλεπε και γκολ έβαζε. Διάβασα λίγο καλά. Διάβασα λίγο καλά. Κοιτώντας την αιστεία, πόσα έβαλε είναι το θέμα. Και ο Βουτσάς στην κερκίδα έβλεπε και γκολ έβαζε. Ηρωνεύεται αυτός που έβαλε γκολ στο Καρασιά και κέρδισε. Ποιος? Με μισό. Ποιος? Σουτ. Δεν το γράφω εγώ αυτό. Στόντον το λέει. Ναι, καλά, γελάει. Θες να πει ότι γελάσει. Γιατί να μην γελάσει. Στόντον, εντάξει. Γιατί και ο Βουτσάς. Το μήνυμα του Στόντον είναι άκρος, ναι, πνευματώδες, εννοείται. Ναι, τεράστιο Στόντον. Τι ασθενή είναι, δεν διαβάζει αυτό. Ο παδός τη Λίβερπουλ και του έξοδο του Ηρακλή. Γιαβορίδης Σπύρος. Τα γυρίζω τα σλάβα, κατάλαβες. Γιαβορίδης Σπύρος είναι κοντά μας με σούπερ προσφορά πλισέ σίτα. Προσέξτε, όχι φούστα, σίτα πλισέ για όλες τις πόρτες, προσαρμόσιμη σε όλα τα μεγέθη, μόνο 120 ευρώ. Σπύρος Γιαβορίδης στην Κάτω Τούμπα, Επταλόφου 31. Αν του πεις ρε Σπύρο, σ' ακούμε κάθε πρωί στο Λίμπερο. Ξηγήσου κάτι καλύτερο, όλο και κάτι θα κάνει ο άνθρωπος. 23 15 53 93 10. Mr. Gold, Super Pizza, σε ετοιμότητα για το βράδυ, κυρίως της Κυριακής, που θα γίνεται χαμός, γιατί έχει δύο τεράστια παιχνίδια. Άρης ΠΑΟΚ, έτσι, στην ΕΡΤ 1 και ζωντανά από το Λίμπερο της καρδιάς σου, και Όφη Ολυμπιακός, ζωντανά από την Nova Sports. Εκεί θα καταλάβουμε τι σημαίνει πραγματικά γεντί κουλέ. Γιατί στα κάτι όφι ΠΑΟΚ. Πες την μπούρδα σου. Δεν το καταλαβαίνω. Αύριο δίνει έτσι. Λουκάνικα τίποτα χορηγό. Δίνει χορηγό Λουκάνικα. Αύριο με το μεσημέρι. Και άλλο όφι Ολυμπιακό. Θα τα χρειαστεί αύριο το μεσημέρι στο Stamford Bridge. Κακομοίρη που σε πιάνει χάντερ στην 12η θέση. Και είμαι σίγουρο ότι ο Νάστο θα κάνει τρελή εμφάνιση την Κυριακή με τον Ολυμπιακό. Θα κόβει τα πάντα. Φτιάξτε το μάδο και ρίξτε το γεντί κουλέ. Μίστερ Γκολντ 2310 62 85 86. Τιμωρήθηκε και ο τέτοιο. Ποιος? Ο Φορτούνης. Α, ναι, την έφαγε, ναι, τώρα. Έτσι, ναι, πρέπει. Α. Ήταν δίκιο, ήταν δίκιο. Δίκιο. Ήταν δίκιο, έγινε πράξη. Με το Πασχαλάκι δεν ήταν δίκιο. Τώρα ήταν δίκιο. Όχι, δίκιο είναι όλα. Ήταν δίκιο, έγινε πράξη. Έγινε πράξη, έτσι. Είναι αυτή, ρε. Είναι αυτή, ρε. Είναι αυτή, ρε. Τι είναι αυτή, ρε. Μάρια, έχουν ξεφύγει από κάθε έννοια. Ήταν δίκιο, έγινε πράξη. Καραπαπισμού. Τι είναι αυτό, ρε. Τι είναι αυτό, ρε. Έτσι θα λέει. Ήταν δίκιο, έγινε πράξη. Έτσι θα λέει, να ξέρεις. Έτσι θα λέει, ναι, και την Κυριακή. Ναι, μενέλα ο Τσαλτίδη. Έτσι, ναι, θα λέει. Ένα παιδί μετράει γκολ. Έτσι ένα θα λες. Γιατί δεν σου αρέσει η μουσική, μια χαρά είναι το κομμάτι. Εγώ δεν τα πολύ ακούω αυτά, αλλά. Είναι καλά, εγώ τον κάθε κάθο τώρα. Λοιπόν, Σάββατο 20 Δεκάτου. Ο κάφρο είναι όποιο δεν του αρέσουν οι βλακίε που ακούσει. Σάββατο! Όταν γίνει επιθετικό. Κάφρο είναι όταν δεν του αρέσουν οι βλακίε που ακούσει. Έλα, μη μάλλον δεν. Και εσύ μου περνιέσαι για αριστερό, φιλελεύθερο και δημοκράτη. Ε, κυριούλη, μη μάλλον. Είμαι Έλληνα ουμανιστή. Παίζει ο Άρης σας την Κυριακή. Σάββατο 20 Δεκάτου, δηλαδή αύριο, στι 2. Α, ηλίθεια.
στο snug του Dubliner, Blackburn Lynch United. Τεράστιο match, λατρεμένε 4-6-3, να σε καλά παλικάρι μου. Όλα τα match τη σεζόν στην μνήμη του Φώτη του Φορτόπουλου, έτσι. Η Lynch φέτος θα τα καταφέρει να ανέβει μόνο και μόνο για να τιμήσει τη μνήμη του Φώτη του Φορτόπουλου. 2 η ώρα. Παιδιά, εγώ επειδή είμαι από χωριό, από τον Depot, snug, τι σημαίνει? Το αντιλαμβάνομαι, το καταλαβαίνω. Αλλά τι σημαίνει στο snug του Dubliner? Ας βοηθήσει κάποιος, τέλος πάντων, αν μπορεί. Εγώ είμαι από χωριό, το λέω, δεν ξέρω. Αν και έχω δει παιχνίδι στο snug του Dubliner. Του Κέντου Ιρλανδού. Μπράβο, Ρεγκατόνι. Μπράβο, Ρεσαρτιδάρα μου. Μπράβο, ρε ψυχούλα μου. Έτσι. Βάλε τα μηνύματα εκεί και να βλέπουμε κι εμείς. Είσαι Γατόνι. Μπράβο. Μπράβο. Και βάλε εδώ πέρα κανένα σαϊτάκι. Ναι, να βγάλουμε κανένα θεματάκι. Έτσι, μπράβο. Διαψεύστηκε λοιπόν χθες το θέμα. Έτσι βγαίνει τις διαρροές της Παϊάρης. Του ΠΑΟΚ. Όχι. Α, τι. Θες να σου δείξω και ποιος άλλος το λέει. Μην το ρωτάω. Δεν είναι το παιχνίδι της ζωής σας. Ναι. Γιατί καταρχήν να σου πω κάτι. Ναι. Γράψανε για μία. Όχι, γιατί επειδή ζούμε εδώ πέρα, ζούμε εδώ και θυμάμαι το Πανιόνιο Σάρι και το Πα Γιάννη Άρη. Φέρθηκε στο παιχνίδι, α πούμε, καμιά 13-14 δευτερόλεπτα. Είναι ένα από τα σημαντικότερα παιχνίδια τη σεζόν. Τόσο δεν μιλούσε για το Πας Γιάννενα Άρης, ας πούμε, για το Πανιόνιο Άρης, κατάλαβες. Καλά, εσύ μιλάς το ίδιο για το Πανιόνιο Πάοκ, ναι. Όπως μιλάς για το Πάοκ Άρης. Ναι. Φας τη σφαλιάρα τώρα και... Μην με χτυπάς, Κυριούλη, Μούτζα, το γύρισες τώρα. Ασχολούνται το ίδιο με το Πανιόνιο Πάοκ με το Άρης Πάοκ. Θα ασχοληθώ όμως πολύ με το Πανιόνιο Πάοκ, φίλε. Εσύ δεν ασχολήθηκες καθόλου. Αυτή είναι η διαφορά. Λέω ψέματα, ρε φίλε. Ψέματα, λες. Δεν λέω ψέματα. Λες, ρε, ψέματα. Φίλε. Δεν θυμάμαι τώρα μετά το Πας Γιάννενα Άρης την αγωνιστική, ρε φίλε, να μιλούσαμε εδώ πέρα μία ώρα για το Πας Γιάννενα Άρης, τι έφτιαξε, τι έκανε. Μιλούσαμε για το Άρης Αστέρας Τρίπολης. Άρης Αστέρας Τρίπολης. Φίλε, είναι. Καταρχήν με δεν νομίζω να μιλήσει για το Άρης Αστέρας Τρίπολης. Μου λες εδώ στην έννοια ευκαιρία που είχαν Ολυμπιακός. Εδώ στην εκπομπή, δηλαδή τώρα. Αυτό ένοιαζε. Εσύ με ποιον μιλάς. Με έναν του Πανιωνίου, είσαι ρεπόρτερ του Άρη. Εγώ με ποιον συναναστρέφομαι. Ναι. Με έναν του Πανιωνίου ή με σένα. Με μένα. Με μένα, με ποιον θα μιλάω. Ναι. Γιατί θα μιλάω. Το Άρης Πάοκ, ρε φίλε, είναι ένα μήνα μετά. Όλου ο περίγυρο τι είναι, Πανιόνι ή Αριανή. Έφτασε η ώρα. Εγώ δεν σου λέω ότι το κάνει θέμα, ρε φίλε, αυτή τη βδομάδα. Είναι εβδομάδα, Άρης Πάοκ, το καταλαβαίνω. Αλλά πριν, μετά το Πανιόνι Παζιάννη Άρη, μετά το Πανιόνιο Σάρι, μετά το Άρης Αστέρα Τρίπολη. Γενικά, ρε παιδί μου, δεν το νιώθει, δεν το καταλαβαίνει. Εκτό να με χάσω εγώ. Ο Μάριο τι καταλαβαίνει. Σημειώνει. Μήνυμα του 164, λατρεμένο Πάοξη. Ούτε στο Nomads δεν κερδίζεται πλέον. Και εκεί ξένο στραγάλι έχει. Άντε και την επόμενη Κυριακή χαλάνε φιλίες. Έχουμε πάρει, φίλε, τόσα πολλά από αυτά που τα λένε τα reality, που δεν χρειαζόμαστε. Μπράβο. Εκεί είστε πρωταθλητές. Τι εννοεί άντε και την επόμενη Κυριακή χαλάνε φιλίες? Παίζει Άκαρης. Α, για το Α. Νόμιζα κάτι. Νόμιζα λέει σε μένα. Εμείς τη μία Κυριακή είμαστε στο άρμα της ΑΕΚ. Την άλλη εβδομάδα θα είμαστε στο άρμα του Ολυμπιακού. Εδώ άκουσα έναν τραγικό χθες. Βγήκε στον Τρέγια και είπε ότι ο Άρης. Τραγικό ακροατή. Τραγικό. Στον Τρέγια. Τραγικό. Γιατί. Τώρα γιατί είναι τραγικό. Ενώ πριν έλεγε ο άλλο τέτοιο. Κάφρο. Ενώ προηγούμενη. Θα σου πω γιατί είναι τραγικό. Γιατί και είπε ότι ο Κουέστα και ο Μαυρά είναι του Ολυμπιακού και μα του έδωσε. Φίλε, ό,τι να είναι δηλαδή. Πραγματικά ό,τι να είναι. Και λέει. Μήπω εννοεί με το στρίμι. Ποιο το είπε, του λέει ο Ζάχο. Μήπω εννοεί με το στρίμι για του Αραβόνου. Ποιο το είπε ο Ζάχο. Το είπε, λέει, ένα μάνατζερ. Στο χωριό του, στο Κιλκής. Μπράβο. Λέει, πώς τον λένε το μάνατζερ. Δεν κάνει να το πω. Μάνατζερίνι. Είναι ένας μάνατζερ στο χωριό του, στο Κιλκής. Ο μάνατζερ και είπε. Μάνατζερ ποδοσφαιριστών. Ο οποίος κατοικοεδρεύει στο Κιλκής. Εκεί από το Κιλκής είναι και λέει, εγώ ξέρω. Ναι. Ο Μαυράη και ο Κουέστα πήρε δύο καλούς παίκτες. Όταν όμως Χρήσαν Τσαλτίδη ψιθυρίζουν το αυτί του Μάριου 2, 3, 4, 5, 6 παοξίδες κτλ. Εκεί λες, ναι, έτσι είναι. Δεν λένε τέτοιες μπουρδες. Α, δεν λένε τέτοιες. Τέτοιες μπουρδες δεν λένε. Που αλλά στο Μάριο ψιθυρίζουν και Αριανοί. Ναι. Ψιθυρίζουν και παοξίδες. Ναι. Ψιθυρίζουν και Ηρακλειδείς. Ναι, ο Μάριος δεν κάνει προπαγάνδα μονόπατη. Ο Μάριος προπαγάνδα. Πού να κάνει, ρε φίλε. Μονόπατη. Το πέρατο του Πάπου στην Κρήτη. Για να συμφωνείτε μπάλα, εσύ δύο, η μπάλα πέφτει στην Ιερά. Τα λέτε μεταξύ σας οι δυο σας και συμφωνεί ο ένας με τον άλλο. Ενώ εσείς εδώ πέρα, αλλά πλατσέτα πηγαίνετε. Το παιχνίδι εκείνο δεν έχει ανάγκη πέναλτι. Δεν έχει ανάγκη πέναλτι. Ένα προγειδιόβινο δεν γίνει σα πέντε. Σηκώθηκε ο Μάτος και ο παίκτη που είναι πάνω του είναι ριζωμένο στο χορτάρι. Το μόνο που απομένει πλέον είναι να μέσα στον επόμενο μήνα. Εσύ λίγο. Με Audi διαφήμιση εδώ πέρα και φανέλα Ηρακλή. Και ο άλλος με σφαχ. Δεν ντρέπεσαι. Με σφαχ μπλουζάκι. Δεν έχεις αυτό τσίπα να μιλάς για αυτό το μάτι. Εκμεταλλεύεσαι είμαι ο βράχος, το στο μικρόφωνο είμαι, να πούμε είμαι, τα πράγματα. Είμαι ο βράχος και είσαι τα κύματα. Δεν έχεις τσίπα καθόλου. Είμαι ο βράχος και είσαι τα κύματα. Όσο και αν παλέψετε να διαβρώσετε το βράχο. Φάμνε με μουσια. Όσο και αν παλέψετε.
ο βράχος αυτός δεν διαβρώνεται. Ο βράχος. Ναι, είναι το Γιβραλτάρ. Ναι. Μήνυμα. Κακομύρι. Ο Αντιγιβραχιβλαρτάρ. Mm. Μήνυμα που ουσιαστικά στην πράξη αφορά το Σωτήρι Δασκαλάκη. Όπα. Μα δεν βράχο κι εσύ. Βάλ του Φουρέιρα ή Νταντά για να ικανοποιηθεί. Τέτοια θα είναι η ατμόσφαιρα την Κυριακή. Λέει το τέρας των μουσικών γνώσεων και τεράστια μορφή του Λίμπερο, Γιώτης Βεντούρης. Όπα. Καλημέρα Γιώτη. Γεια πρώτον. Πρώτον. Εσύ που ξέρεις ρε Βεντούρη από πώς θα είναι στο γήπεδο, δεν έχεις έρθει ποτέ στο Βικελίδης. Ούτε απ' έξω δεν έχεις περάσει. Κατά δεύτερον τέτοιο δεν είπα ότι είναι δικό μου. Χουλιγκάνι. Είναι μήνυμα παοξή ακροατή. Μπράβο. Που δεν του αρέσει τι κάνουμε, ρε, η μουσική. Και έχω άλλους χίλιους που του αρέσουν. Δεν κάνουμε, απαγορεύεται, ρε φίλε. Απαγορεύεται. Ούτε έναν δεν είναι αυτό. Πόσο όμορφη η Τζένι Ρουσέα. Πόσο όμορφη η Τζένι Ρουσέα. Πόσο όμορφη γυναίκα. Αυτή η φιά. Η Ρουσέα δεν είναι. Έχει πεθάνει, ζει. Η Ρουσέα ζει και παραμένει γοητευτική. Και έπαιξε σε ένα σύριαλ πριν 1,5 χρόνο, νομίζω. Έκανε μία-δύο γκέστ εμφανίσει. Πόσο χρονών είναι. Δεν θα είναι τώρα 65. Τι 65 ένα λαμά, εδώ είναι 57. Είναι εδώ, εδώ είναι 57. Ξέρω. Πλάκα κάνω ρε παιδιά. Μακάρι γίνεται να ζει. 29 έγινα εγώ. Μην κοιτά τώρα που έχει χάσει χρονιά έτσι και. Λοιπόν, πηγαίνουμε στο break. Άμα την επιστροφή μα θα ανοίξουμε γραμμέ να είστε περιεκτικοί, σύντομοι αλλά και gentlemen και ladies. Οι διαγωνισμοί τρέχουν. Θα είμαστε εμεί gentlemen και θα είναι αυτοί ladies. Ναι. Αυτή δείχνει στον Παπαδόπουλο. Δύο διπλές προσκλήσεις για την κυρία Dalloway με fake ξυλά αύριο απόγευμα 6 fake. Ώρα στο θέατρο Αυλαία. Fake ξυλά, είπα. Fake ξυλά, κοπέλα. Είναι ξυλά, όχι στο ξυλά. Αριστούργημα της Virginia Woolf και δύο διπλές για Σάββατο βράδυ πάνω Μουζουράκης στο Fix Factory of Sound. FM κενό. Ονοματεπώνυμο, δίπλα γραφή θέατρο Ελλάδα και τα δύο. Αποστολή στο πέρασμα. Ανακοίνωση των συνδέσμων 526. Που σημειώνουν. Περίμενε εσύ. Που σημειώνουν. Μέχρι να το βρει ο ότι... Χρήστανθος. Δεν θα το βρει, θα παίξει το ξέρω. Μήνυμα από Άννα. Μήνυμα από Άννα. Που μας ακούει από εκατομμύρια χιλιόμετρα μακριά. Έτσι, πάω να πω κάτι, γιατί με διακόπτεις. Όχι, εσύ το διακόπτεις. Πάω να πω κάτι. Εσύ με διακόπτεις. Εσύ το διακόπτεις. Και σε βάσου κάτι. Ναι. Από γυναίκες δεν έχεις πολλά μηνύματα. Σαλτίδι. Από κάτι... Μηνύματα είναι στο κινητό σου όμως, ρε φίλε. Βάσε τώρα. Μόλις διάβασα το συγκλονιστικό γράμμα του θρύλου Ερικ Καντονά. Αν δεν το διαβάσατε, μην χάσετε ούτε μία σειρά. Καλημέρα, ηλιόλουστη και αισιόδοξη. Πάμε. Πολύ σχετικό με την εκπομπή. Δεν πειράζει. Φίλε, μπράβο. Ερίκα τον άρεφε. Καλά σου λέει. Ερίκα τον άρεφε. Καλά σου λέει. Δεν είναι μπάσα. Εντάξει, δεν είναι μπάσα. Την επόμενη φορά. Την επόμενη ούτε κουέστα. Αλλά είναι ο Ερίκα τον άρεφε. Την επόμενη φορά που θα έρθουν, δεν θα πω μπροστά. Ποιοι ήρθαν πότε και μπήκε μπροστά. Δεν θα πω μπροστά. Προχθέ. Ποιοι ήρθαν πότε. Προχθέ. Και πού ήμουν εγώ. Έξω στο μπαλκόνι. Είπα ότι έλειπε. Α, ήρθανε. Ήσουν έξω και μιλούσε στο τηλέφωνο. Μιλάμε για τον καθηγητή ανασθενή. Δύο. Δεν μου λες, κακάκι έκανε ο δικός από τη Σουηδία. Δεν πήρε τρία πάνω τον πάρο από το αεροδρόμιο. Κακάκι έκανε. Γιατί δεν ήρθε. Πώς το λένε, Ερίκο. Ροβέρτο. Φοβάται. 7 η ώρα προσγειώνεται. Εντάξει. Πάνε να τον πάρει. Οπότε σήμερα, κάτσε σήμερα. Θα πάω. Πάνε σήμερα. Θα πάω. Θα πάω. Εγώ λέω ξύλο. Ότι είσαι τόση κότα που δεν θα πας. Γιατί να μην πάρει. Εκμεταλλεύεσαι ότι τώρα πετάει. Ενώ ανάγκη, φίλε, τι να γινότανε. Μόλις προσγειωθεί, θα σου πω. Εντάξει. Τώρα πετάει, μόνη, έτσι, έτσι. Γιατί δεν λες από πορτοκάλι, ρε φίλε. Από πού έρχεται. Δεν θα αντέξω, δεν θα. Από την Αλάσκα. Τη Σουηδία που είχαμε βάλει τώρα στον αέρα. Κατάλαβα ρε μάτια, μου λέει πετάει τώρα. Ναι, ναι. Και θα είναι εδώ 7. 7. Μέσω Ζυρίχης μπορεί να είναι. Αλλά αλλάζει, θα μου πει ναι, εντάξει εκεί, ναι, έτσι είναι. Εντάξει, οκ. Ναι, το σκέφτηκα. Αλλιώ είναι πω παραμυθιάζει λίγο με την ώρα. Τέλο, έγινε, οκ. Διάλειμμα. Θα πάει, θα πάει μαζί 5-6 θα χτυπήσει. Γιατί ρε φίλε, θα με χτυπήσει. Μέχρι 5-6 σα πλακώνει. Γιατί θα με χτυπήσει. Μετά δεν ξέρω, απαραπάνω. Γιατί με χτυπήσει. Παραχωρείτε άνευ ανταλλάγματο κατά χρήση, διοίκηση και διαχείριση για 99 χρόνια. Στο Εραστεχνικό Αθλητικό Σωματείο με τον επωνυμία Πανθεσσαλονίκη ο Αθλητικός Όμιλος Κωνσταντινών Πολιτών, ΠΑΟΚ, με έδρα τη Θεσσαλονίκη που ιδρύθηκε με την αριθμό 822-1926 απόφαση Πρωτοδικείου Θεσσαλονίκης, στο εξής σωματείο, έκταση συνολικού εμβανδού 29.284 τετραγωνικών μέτρων, η οποία βρίσκεται στο Δήμο Θεσσαλονίκης και αποτελείται από ακίνητα. Ναι. Τάδε. Ναι. Κυριότητα νομή και κατοχή στο Ταμείο Εθνικής Άμυνας. Σου τα είπα, κυριούλη. Και στο ελληνικό. Και το σχολείο θα γκρεμίσουμε. Δημόσιο. Και το κολυμβητήριο απέναντι. Θα φτάσουμε μέχρι το γιώτη κάτω. Κατάλαβες.
Θα φτάσουμε και πιο πάνω. Με κοινή απόφαση των Υπουργών Εσωτερικών, Εθνικής Άμυνας, Οικονομικών, Πολιτισμού και Αθλητισμού και Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Τι δεν καταλαβαίνεις. Έρε την παραχώρηση σε περίπτωση που δεν έχει εκπληρωθεί ο σκοπός της παραχώρησης μετά την πάροδο 4 ετών. Έτσι. Ωραίος. Βρε στα αρχαία στα 4 χρόνια και θα σου πω εγώ τι θα κάνω. Ποια αρχαία, τα πινελάκια. Σαν τη Φιλαδέλφεια. Τα πινελάκια του, τα πινελάκια του αυτά εδώ αυτοί οι αρχαιολόγοι. Έτσι θα πηγαίνουν. Είπε κάτι ο Σωτήρης, κάτι λέει παιδιά, σεβαστείτε λίγο, μιλάει ο Δασκαλάκης. Στα 4 τι λες αγόρι μου. Στα 4. Θα βρεις πολλά, λέει. Άμα πας, πρόσκεμε. Αν πας στα 4. Τα χαμένα θα βρεις όλα. Πού πάτε, κύριε. Έτσι. Πού πάτε, κύριε. Η βασιλική Ρετσίνα. Καλύτερος σας φίλος. Πού πάτε, κύριε. Ο πρωθυπουργός. Πού πάτε, κύριε. ΠΑΟΚ δύναμή σου, η υπουργή σου. Κρίμα που θα γκρεμιστεί και η εκκλησιά. Θα το γράψουμε κιόλας. Ωραία. Κρίμα, κρίμα, κρίμα. Κρίμα. ΠΑΟΚ δύναμή σου, οι αρχαιολόγοι. Τώρα, αυτό ήταν τώρα. Αυτό ήταν. Αν ξαναβρείτε εδώ πέρα. Εγώ σε υμνώ. Εγώ σε υμνώ σε άλλα. Τώρα δεν είναι. Αλλά μπρατσέτα. Η βασιλική Ρετσίνα. Η βασιλική Ρετσίνα είναι κοντά μας και γιορτάζει μαζί μας το ότι βλέπουμε μηνύματα από παλιές και νέες φίλες, από παλιούς και νέους φίλους. Και ενώ νέους μπορεί να εμφανίζονται τώρα SMS-ικά πρώτη φορά. Να μας ακούνε από παλιά, έτσι. Καλημερίζω προσωπικά χαιρόμαστε... τη Ρετσίνα που αναφέρεται σε μένα στο μήνυμά της. Ιδιαίτερα, δύσκολα. Δύσκολα. Βασιλική Ρετσίνα. Η Ρετσίνα με την παραδοσιακή, πλούσια και αυθεντική γεύση. Στο ταβερνάκι, στην παρέα. Στο κυριακάτικο τραπέζι, στην πλατεία. Έξω από το γήπεδο. Όχι όμως μέσα σε αυτό. Και ειδικά σε ρήψεις σε βάρος αγωνιζόμενων ποδοσφαιριστών. Η βασιλική Ρετσίνα καταδικάζει τέτοιες ενέργειες. Βασιλική Ρετσίνα από την Μεσημβρία Ινοποιητική, τηλέφωνο επικοινωνίας 2310-71-39-81. 71-39-81. Ασφάλειες Μαργαριτόπουλος και σήμερα κοντά μας μας κάνουν να νιώθουμε ασφαλείς. Κυρίως όμως παρέχουν ασφάλεια στο αυτοκίνητό σου που είναι πραγματικά πολύτιμο για εσένα. Με σούπερ τιμές, με χαμηλές τιμές για την ασφάλιση των αυτοκινήτων για κάθε κατηγορία από 59 ευρώ το εξάμηνο για όλη την Ελλάδα. Μαργαριτόπουλος.com, μπες και πάρε μια γεύση. Μαργαριτόπουλος.com, τηλεφωνική επικοινωνία με ασφάλιση Μαργαριτόπουλος 2130-278-279. Η Χριστίνα μπαίνει για θέατρο και λέει: καλημέρα, παιδιά, στην ωραία παρέα σας. Μάρια, η ευχή που δίνεις κάθε μέρα, καλό καλοκαίρι, είναι μοναδική. Καλή συνέχεια και καλό σου κου και σε σένα, αγαπημένη Χριστίνα. Μην ξεχνάς, δύο διπλές προσκλήσεις. Αύριο, 6 το απόγευμα, θέατρο Αυρέα, κυρία Ντάλογουεϊ, το αριστούργημα της Βιρτζίνια Γουλφ με την Φέη Ξυλά στον πρωταγωνιστικό ρόλο μαζί της Στέλλα Αντίπα και Καταρίνα Φωτιάδη και κυρίως όμως ο αγαπημένος Λόλεκ επί σκηνής να παίζει τις μουσικάρες του και δύο διπλές για Πάνο Μουζουράκι στο Fix Factory of Sound αύριο το βράδυ, FM και ενώ όνομα επώνυμο, δίπλα θέατρο, η live και τα δύο. Αποστολή στο 54526. Ο δυτικός πολιτισμός εναποθέτει την τελευταία του ελπίδα στον Άρη Θεσσαλονίκης 1914. Οι γραμμές ανοιχτές, όνομα και ομάδα, περιεκτική σύντομη με ρυθμό. Πάμε. Μ' ακούτε? Καλημέρα. Ναι, παλικάρι μου. Το ειστήριο του Κρίστοφερ. Ναι, όνομα και ομάδα, αδερφέ. Ναι. Είμαι ο Χριστόφορος από Στοχόλμη. Νάτος! Έλα! Πού είσαι εσύ, κρύβεσαι. Άρα είσαι στο... Μη γελάς! Είσαι στο αεροπλάνο, Χριστόφορε. Όχι, 3 η ώρα θα είμαι στο αεροπλάνο. Α, γιατί με βγάλανε βλάκα εδώ πέρα, ότι πετάς από τώρα. Δεν πειράζει. Ότι είσαι βλάκας δεν χρειάζεται. Εγώ 3 η ώρα έχω στείλει και το εισιτήριό μου, το ξέρει ο Χρήστος, έχει το... Λοιπόν, άκου φίλε Παπαδόπουλε, κύριε Παπαδόπουλε. Ναι. Κακάκια δεν έκανα σε κανένα και σε όσοι και να ήταν. Έτσι, μπράβο. Ούτε και στο 1-4 με στη Τούμπα έκανα κακάκια. Μάνα. Ούτε και σε πολλές άλλες κερκίδες που μας χώριζε ένα σκηνή δεν έκανα κακάκια. Μπράβο. Αυτό βέβαια επειδή δεν με ξέρεις όλες ότι ναι, για τα κακάκια. Μάλλον εντάξει, πείραγμα στο Χρήστο ήταν. Εγώ την ώρα που άμα πάντως τον πλησιάσει, θα κάνει αυτός. Δεν πειράζει. Εγώ θα έρθω να σε πάρω. Δεν πειράζει. Όχι, δεν θα κάνει. Εγώ είμαι καλό παιδί. Εγώ είμαι καλό παιδί. Πάρω, μόνο... Θα πληρώσει τίμια 30 ευρώ του ταξί και τη ιστορία. Τι θα πληρώσει. Κατεβαίνουμε 11 άτομα. Κατεβαίνουμε παρέα. Δεν έχω βανάκι. Τώρα. Βανάκι μην έρθει. Αλλά σε πάμε με σκαροτσάκια μα θέλει. Δεν πειράζει. Όχι, αυτά είναι για χιούμορ. Δεν πρόκειται να μαλώσουμε ποτέ για τέτοια πράγματα. Αν δεν βρεθούμε στην κερκίδα, βέβαια. Απέναντι. Ο γιος σου πώς τον έκανες Παοκτσάκι όμως.
Ο γιος μου είναι μαζί μου και αυτός και η κόρη μου είναι μαζί και είναι αριανάκια. Μην αρρωστήσετε. Πρόσεξε με, πρόσεξε με. Εγώ κατεβαίνω στην πόλη του Θεού που ιδρύθηκε το 1914. Από να αντιμετωπίσουμε μεθαύριο την ομάδα του ΠΑΟΚ, τον φιλοξενούμενο που ιδρύθηκε το 1947. 47. 47. Γιατί 47. Α, για πες το ιστορικό στοιχείο. Γιατί το 47. Α, κάτι, το 47 δεν ιδρύθηκε ο ΠΑΟΚ. Πότε ιδρύθηκε, γιατί. Γιατί το λες αυτό. 1947. Παπαδόπουλε, θα απαντήσεις. Εγώ νομίζω το 26, αλλά πες μου, γιατί τρώτα λίγο. Μπράβο, αφού ξεκαθαρίσαμε πόσα πρωταθλήματα έχει ο Άρης πλέον. Σε εκείνο το μαραθώνιο των τριών αγώνων. Ναι, έχεις δίκιο, ναι. Σωστό. Σε παραδέχομαι, Χριστόφορε. Πώς μας την έφερες τώρα, έτσι. Πώς μας την έφερες τώρα, έτσι. Ρε τον Παπαδόπουλο. Ρε τον Χριστόφορο. Φαντάζομαι σε πόσους τελικούς έχεις πάει στην Αθήνα με τον Άρη. Α, ένα παίξετε στο Άκα, ναι. Λάθος κάνω. Εγώ σε όλους έχω πάει, αγόρι μου. Σε όλους έχω πάει. Εσύ σε πόσους τελικούς στην Αθήνα. Ένας παίξαμε στην Αθήνα, ένα παίξαμε στην Τούμπα και ένα στην Πάτρα. Και ένα στο Καφτατζόγλιο. Και ένα στο Καφτατζόγλιο. Στο Καφτατζόγλιο εκεί ήμουν. Στο Καφτατζόγλιο ξεχνιέσαι. Δύο παίξαμε στο Καφτατζόγλιο. Επειδή έχω παίξει καμία δουλειά. Το ένα που έκανε στο γλου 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 και το άλλο με το γάλα που έκανα εγώ το γλου. Με τα κόπερτο που ήρθε και σου πήρε. Παναγιώτη. Και άλλο έχει στην Αθήνα ο Άρη. Με εθνικό το 2-1. Με εθνικό το 3-1. Απλά προπαγάνδιστη ψεύτη. 38-30. Ψεύτη. Επαγγελματία. Έχετε η ΕΚ προπαγάνδα. Πα τώρα πήγε. Χριστόφορε. Παλικάρι μου. Κάνε έναν επίλογο γιατί περιμένει και άλλο παλικάρι μου. Λοιπόν, ναι. Το Χρύσανθο θα. Εδώ είμαι. Θα ήθελα να σα πετύχω, αλλά δεν μπορώ να σα πετύχω. Χρύσανθε, Ντόρτμουντ φανέλα. Εκείνη την ώρα άκουσε με. Διάλεγα Ντόρτμουντ φανέλα για σένα. Όταν είπε για τα κακάκια ο φίλος μου. Θέλεις μια τέτοια φανέλα, αγάπη μου. Τη φέρνω. Όχι, δεν θέλω να μπει σε έξοδα. Δεν θέλω να μπει σε έξοδα. Δεν χρειάζεται. Όχι, ρε. Όχι. Μα ήδη τη διάλεγα. Ήμουν στο μαγαζί και πήγα απ' έξω. Έχει 26 έξτρα λάθη. Για να μην γλιστρήσω στα κακάκια. Να σε καλά, να σε καλά. Θα πάρω μια πολύ καλή. Θα τα πούμε από κοντά. Έγινε, να σε μάθαμε καλά. Λοιπόν ότι η πτήση από Στοχόλμη δεν είναι 28 ώρες, είναι μόνο 4. Πάμε, καλημέρα. Επόμενος, καλημέρα. Άμα είναι 4 και πετάει 3 ώρες, τώρα θα είναι εδώ. Ναι, καλημέρα, αδερφέ. Καλημέρα. Μισό λεπτό λίγο. Μισό δευτερόλεπτα, φίλε. Πετάει στις 3, τι ώρα θα είναι εδώ. 7. Είπες πετάει τώρα. Ήταν η ώρα 11 παρά 10. Ωραία, πιάσει τη λέξη. Είπα 7. Προπαγανδιστή. Είπα 7. Είπα 7. Περιμένει ο άλλο. 3 και 4, πόσο κάνει. Πάμε στον ακροατή καλημέρα. Παρακαλώ, φίλε ακροατά. Ναι, όνομα και ομάδα. Καλημέρα, παιδιά. Χρήστος Πάουκ. Χρήστος από το Σπάουκ. Καλημέρα, Χρήστο. Ο προχθεσινός Μάριε. Ναι, παλικάρι μου, κατάλαβα, σε λατρεύω, το ξέρω. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα, κόρη μου. Εγώ πραγματικά μετά από καιρό περιμένω με πονία ένα παιχνίδι να γίνει την Κυριακή. Πιστεύω εύκολα ή δύσκολα, πιστεύω θα κερδίσουμε. Ο Άρης έχει καλή ομάδα. Κάνα δύο παιχνίδια από τον είδα, έχει καλή ομάδα. Απλά. Πραγματικά αυτή τη φορά δεν είχα καμία όρεξη να ασχοληθώ, δηλαδή είτε με φίλους είτε με οτιδήποτε, σε κόντρα τέτοια αυτά, ο Άρης, ο ΠΑΟΚ, αυτά. Παρακολουθώ δηλαδή και τα άλλα τα παιδιά για τον Τρέκια και τον Ζάχο που κάνουν εκπομπή το βράδυ, καμιά φορά όταν τους πετυχαίνουν τους ακούω, και αυτοί τους έχουν χαλαρώσει λίγο σε αυτό, το έχουν πιο πολύ στο γέλιο, στην καζούρα. Έτσι δεν πρέπει. Είναι... Έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει και πιστεύω πραγματικά, επειδή και ο Άρης έχει καλή ομάδα και ο ΠΑΟΚ έχει τη γνωστή ομάδα που ξέρουμε. Είναι ευκαιρία για την πόλη και δεν μιλάω για τους πιτσιρικάδες δηλαδή που βράζει το αίμα, μιλάω για την πιο μεγάλη μάζα να ασχοληθούμε με το πώς θα βελτιωθεί η ομάδα μας και τα λάθη που γίνονται στην ομάδα μας και να μην τρωγόμαστε σαν το σκύλο με την γάτα εμείς εδώ πάνω και μας κλέβουν τα πρωταθλήματα οι άλλοι από κάτω. Μάλιστα. Καλημέρα, ναι. Ωραία, Χρήστο, καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, παλικάρι μου. Επόμενη γραμμή. Επόμενος. Καλημέρα. Έλα, φίλε. Ναι, καλημέρα, αδερφέ. Κλείσε τη συσκευή από την οποία μας ακούς. Κλείσε την τελείως, φίλε. Θα περιμένω στην ουρά γι' αυτό. Ναι, πάμε λίγο. Όνομα και ομάδα. Αντώνης, Ταρίφας, Αριανός. Νάτος, Αντώνης. Λοιπόν, όσον αφορά το προηγούμενο που ακούστε και εκεί για κάτι μαυράει και Κουέστα. Που λες Χρύσανθε. Ο Κουέστα τι έγινε, το δαχτυλάκι, ορθοπαιδικός τι. Είναι οι ίδιοι που αναπαράγουν αυτά τα για μαυράει και Κουέστα και δεν συμμαζεύεται. Που όταν τους μιλάς για τις μολτομεταγραφές, σου λέει τι λέτε φίλε, πόσα αξίζανε ο οικοδόμος και ο... Ναι, αλλά εδώ ο Μαυρά και ο Κουέστα όμως δεν έχουν καμία σχέση. Δεν έχουν σχέση με τον Ολυμπιακό. Το ξέρω, το ξέρω. Δηλαδή να μου πεις, άκου,
Καταλαβαίνω το υπονοούμενο για το Σιώπη. Παρόλο που είναι ελεύθερος, αυτοί ξέρανε ότι είναι δανεικός. Το συμβόλαιό του βέβαια που κατέβηκε είναι ελεύθερος. Αλλά αυτοί ξέρανε. Πήρες δύο παίκτες. Έναν από την Βίσλα Κρακοβίας και έναν από το Αμβούργο και αυτοί ξέρανε ότι είναι του Ολυμπιακού. Δηλαδή τους πήρε ο Ολυμπιακός και μας τους έδωσε. Εννοείται, ρε. Με βέβαια. Εννοείται πάντα. Γιατί τα ξέρουν όλα. Πρέπει, οι μάνατζερ που τα χωριά, α πούμε. Ο μάνατζερ, λες, το Κιλκίς μας του το είπε. Πώς το λένε το μάνατζερ, δεν σου λέω. Το ξυλόκαστρο πρέπει να ήταν. Παχατουρίδι. Το ξυλόκαστρο πρέπει να ήταν. Λοιπόν, όσον αφορά το μάτι της Κυριακής, εγώ Χρήστος δεν είμαι αποσιόδοξο, να ξέρεις, πάρα πολύ. Δηλαδή δεν μπορώ να το πάνω από 2-0. Δηλαδή το έβαλα από εδώ. Πώς μας την έφερες τώρα, έτσι. Πώς μας την έφερες. Μέχρι 2-0 βλέπω, δεν μπορώ. Δηλαδή πραγματικά δεν μπορώ να το παραπάνω το μάτι. Ναι. Δεν ξέρω εσύ πώς το βλέπεις, αλλά εγώ μέχρι εκεί το βλέπω. Πραγματικά, με σκόρερ έτσι. Δημήτρη Κωνσταντινίδη. Τρέμουμε. Όχι, ρε, ποιος Κωνσταντινίδης. Ο Κουέστα θα βάλει. Ο Κουέστα. Ο Κουέστα με το σπασμένο δάχτυλο. Με το ραγισμένο δάχτυλο. Έχει σπασμένο, το κοροϊδεύεται, αλλά έχει σπασμένο το δάχτυλο. Είναι σπασμένο σε τρία σημεία. Το μικρό. Καλά, εσύ επέμενε ότι παίζει. Θα παίξει. Εσύ επέμενε. Θα παίξει. Πώ θα παίξει. Μπράβο, ήρωα. Με ενάρθηκα, ρε. Κολκίπερ με ενάρθηκα, είναι μανίκι. Αυτό λέει. Εντάξει. Αλλά. Καταδεικνύει το πόσο χάλια είναι ο Κατημίρης και ο Αλέξανδρος. Και κατά πόσο είναι το παιχνίδι τη ζωή του. Καθόλου δεν καταδεικνύει αυτό. Τι καταδεικνύει. Ο Κουέστα είναι ένα πάρα πολύ καλό τερματοφύλακα. Με ειδικό νάρθηκα μπορεί να παίξει και είναι ένας τερματοφύλακας που έχει βρει τα πατήματά του με το Βέλεθ μπροστά και τα λοιπά και δεν θέλει να διακυβηθεί στον προπονητή. Και αν δεν παίξει το παιχνίδι της ζωής του, σε ποιο θα παίξει. Έτσι, μπράβο. Δηλαδή, αν είμαι ο Κατημίρης εγώ ή ο Αναγνωστόπουλος, το παιχνίδι της ζωής του προφανώς και δεν είναι ένα άρισπα. Γιατί έχει παίξει σε βίλιο ο άνθρωπος. Αν μετά το παιχνίδι της ζωής του για μας, για ποιο λόγο στο κύπελο σε ένα διάφορο παιχνίδι ήταν 20.000 και πλέον κόσμος. Διαρκείας έχουμε, φιλαράκι. Ανεβήκαν πάνω στα κάγκελα. Στο 1-1 όταν λίγο τρεμόπαιξε και δεν κατάλαβες τι τρεμόπαιξε, έβαλε μέσα όλη την εντεκάδα. Έβαλε το Μάτος, έβαλε τον Πίσες, έβαλε τον Μπρίγιοβιτς. Για να πάρουν λεπτά συμμετοχής για τον αγώνα με τον Ολυμπιακό, κατάλαβες. Γιατί κόντεψαν, ρε φίλε. Για να μπουν στο κλίμα του αγώνα με τον Ολυμπιακό, κατάλαβες. Α, γι' αυτό. Και τους είδαμε, μπήκανε στο κλίμα. Θα δεις το δεύτερο γύρο αυτό που μας ενδιαφέρει. Παπαδόπουλα, και επειδή εμείς έχουμε δύσκολο παιχνίδι άλλη Κυριακή. Ναι. Εντελώς δύσκολο παιχνίδι στο Ολυμπιακό στάδιο. Θα βάλουμε τα βασικά μας στελέχη την Κυριακή για να κάνουμε προπόνηση για το παιχνίδι. Άντε να τελειώσει, γιατί μας πήρε τα αυτιά για το παιχνίδι με την ΑΕΚ που θα παίξετε εδώ και ένα μήνα, γι' αυτό το συζητάτε. Μπράβο. Α, ναι, με τα τέτοια με τους συνεταίρους μας. Ναι. Την μια εβδομάδα είμαστε με την ΑΕΚ, την άλλη με τον Ολυμπιακό. Ενώ εμείς είμαστε με τον Ολυμπιακό, μια με τον Παναθηναϊκό. Ενώ αυτή είναι πάντα με τον Ολυμπιακό, κατάλαβες. Καλά. Τραγούδα θεατρίνη για μας αυτό το σύνολο. Δεν ήταν ποτέ με τον Αλαφούζο, δεν ήταν ποτέ με τον Κόκαλη, δεν ήταν ποτέ με τον Μελισσανίδη, ποτέ όμως. Σε λίγο θα πεις ότι ο μεγαλομέτοχος τους πήγε μετά και έγινε τους παίκτες σας. Εκεί το 89. Άντε πάλι. Το 89 κυνηγούσατε τους παίκτες σας. Γιατί τους κυνηγούσατε. Κύριε Παπαδόπουλα, στο δικό μου το κήπεδο, ποτέ τον Ποτόν, πρόεδρος ομάδας του ΠΟΚ, δεν έκατσε στο κέντρο του κήπεδου σε δερμάτινη καρέκλα να πανηγυρίζει γκολ του Ολιζαντέμπε στο 89. Και εμένα ποτέ πρόεδρός μου δεν πήγε να παρακολουθήσει αγώνα του Ολυμπιακού. Ποτέ πρόεδρο δεν πήγε να παρακολουθήσει αγώνα του Ολυμπιακού. Το ένα με το άλλο, Παναγιώτη είναι χαόδοση διαφορά. Σωστά. Έχει δίκιο ο Παναγιώτης. Πήγαιναν μόνο οι οργανωμένοι οπαδοί του. Έτσι, πέστε αυτά. Έκανε σουλάτσο σε εκείνο το ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός. Είναι χειρό. Μήπως είναι και εσείς το Βόλο. Ο Μίτσου. Όχι, μικρός ήμουν. Ο Μίτσου έκανε σουλάτσο VIP αγωνιστικό χώρο. Το έκανε βόλτα Παγκράτη Κολιάτσου. Έτσι, μπράβο. Ωραία, έγινε Αντώνη. Έγινε Αντώνη, παλικάρι μου έγινε. Έγινε Αντώνη, κλείσε. Αντώνη, κλείσε. Αντώνης με το πολύ καλύτερο ταξί. Από το 90 ακόμα βραδιασμένο. Ακούγεται τούτ, βάλτε ακουστικά. Βραχνιασμένος ακούγες από το 90 από τον με τους Ολυμπιακούς και το Άρης Πάουκ στο ΣΕΦ. Δεν υπάρχει γραμμή, Αναστασία, υπάρχει. Όχι, ωραία. Διάλειμμα. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα. Να πω εγώ. Γραμμές ανοιχτές και μετά το break, παραπέντε ακριβώς θα κλείσουμε, γιατί μιλάει ο Μιρτσέα. Ο Ρασβάναρος. Injection service, κυρίες και κύριοι. Ο Ρασβάνη ή Μιρτσέα μιλάει, ποιος μιλάει. Ρασβάναρος. Θα φας καλά. Αυτό το μπλουζάκι, αυτό το μπλουζάκι του Αγγλού Σαρβέ πρέπει να το φορέσεις τη Δευτέρα. Θα επιβιώσεις μετά το διπλό του ΠΑΟΚ Μάρια Σλαμή, κατάλαβες. Γιατί δεν είπες σε μια ωραία φωτογραφία. Θα επιβιώσεις. Το σκέφτηκα. Ναι. Θα επιβιώσεις. Πίσω δώσουμε στην. Αλλά λάθος μέρα το έβαλες. Κάτσε, περίμενε Παναγιώτη, να δούμε να βρει τι είναι πίσω. Τελευταία 28 λεπτά για να διεκδικήσεις τις δύο διπλές για πάνω Μουζουράκι Live στο Fix Factory και τις δύο διπλές για κυρία Ντάλογο. Με φέη ξυλά το αριστούργημα της Virginia Woolf. Σάββατο απόγευμα 6 ώρα στο θέατρο Αυλαία FM και ενώνομα επώνυμο δίπλα θέατρο ή live και τα δύο αποστολή στο 54526. Λοιπόν,
Είμαστε εδώ και μας μένουν. Γιατί θα τελειώσουμε, θα κλείσουμε παραπέντε. Καθώς μιλάει ο προπονητής του ΠΑΟΚ, ο Μιρτσέα Λουτσέσκου, αργότερα. Μένουν 8 λεπτά. Θεωρώ ότι είναι αρκετά από τον χρόνο αυτού του κόσμου για να διεκδικήσεις τις δύο διπλές για Πάνο Μουζουράκη στο Fix Factory αύριο βράδυ και τις δύο διπλές για κυρία Αντάλογο ή 6 ώρα θέατρο Αυλαία με Fake Lab αύριο το απόγευμα. FM κενό. Ονοματεπώνυμο, θέατρο η live και τα δύο αποστολή στο 54-5-26. Γραμμές ανοιχτές, αλλά όσοι πάρουν πρέπει να είναι πολύ σύντομοι, γιατί μας πιέζει πραγματικά ο χρόνος. Ο Γιώργος μπαίνει για θέατρο και λέει: καλημέρα. Ανυπομονώ για Άρης ΠΑΟΚ, που ασχέτως αποτελέσματος δεν θα έχουμε σφαγμένους ή αδικημένους, αλλά κοινά αποδεκτό νικητή. Δεν μου κάνει εντύπωση που μένεις για θέατρο, αγαπητέ Γιώργο. Αγαπημένοι μου. Αγαπημένοι μου. Ή αδικημένους. Άννα Μισέλα Σιμακοπούλου, αγαπημένη μου γυναικάρα, αρρωστέα. Για σένα, Κώστα. Έτσι. Για σένα. Έτσι δεν θυμάστε τι είχε γίνει. Που είχε βγει Κώστας. Ναι. Το θυμάστε εδώ όχι, σήμερα. Όχι. Κάτσε με σένα. Α, με το Χρήστο ήμασταν, όχι με το Σωτήρι. Εδώ. Λέμε για Άννα Μισέλα Σιμακοπούλου, ναι. Και βάζει το ηχητικό αυτό. Να, για σένα. Και Κώστα. Έχουμε στον αέρα τι. Τεχνίτη Κώστα, δικό μου γνωστό, στον αέρα. Και το βάζει ο Κιώσης αυτό. Και τι λέει αυτό. Ναι, σ' ακούω, πες τα, τι θες. Για σένα, Κώστα. Ναι, σ' ακούω. Στον αέρα με εγώ και περιμένω να μου πεις τι θέλεις. Δεν υπάρχει αυτό. Τρεις γραμμές περιμένουν, έχουμε μεγάλη πίεση. Να είστε περιεκτικές σύντομοι, καλημέρα. Κέρκυρα, Ηρακλής, Αίτητος, Πάτων, Σπάρτη, Ρόδος και Τρίκαλα δεν έλαβαν πιστοποιητικό από την Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού. Και θα πάμε γραμμή, πάμε γραμμή, πάμε γραμμή, έλεος, πάμε γραμμή. Παίζει Άρης ΠΑΟΚ, πάμε γραμμή, καλημέρα. Κέρκυρα, συγκλονιστικό. Αχ, να τριχιάσει. Όσοι ακούτε στην Κέρκυρα και έχετε χεστεί τώρα πάνω σας. Ηρακλής είναι η δεύτερη ομάδα. Ηρακλής. Δεν πήρεψα. Άρα πάει, Ηρακλής δεν παίζει. Δεν είπα δεν παίζει, είπα θα εξεταστεί την άλλη εβδομάδα. Θα εξεταστεί. Ωραία. Είναι είδηση. Αν το πάρει, τι θα μου δώσεις. Θα το πάρει σίγουρα. Εγώ αν το πάρει, σου δίνω 500 ευρώ. Άρα θα το πάρει. Άρα σίγουρα, πάμε στον ακροατή. Καλημέρα. Καλημέρα. Να μην την πούμε την είδηση. Θέλει να κλείσουμε ο άλλος. Απίθανη είδηση. Σύστηκε το τόπο. Καλημέρα. Ενώ η ψεύτικη είδηση ότι ο Ερέρα είπε αυτό είναι είδηση. Η ψεύτικη. Εκεί πουλάει, ναι, είναι. Πουλάει. Ναι, καλημέρα. Αδερφέ, πουλημένα. Ακροατή. Καλημέρα, φίλε. Πάει, έφυγε. Έφυγε, πάει. Καλά, δίκιο έχει ο άνθρωπος. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Η Κέρκυρα δεν πήρε πιστοποιητικό, φίλε. Ναι, πάμε. Στα παπάκια μας να πούμε. Τι λες, ρε φίλε, βουλιάζει το νησί τώρα, χαμός έγινε. Λοιπόν, πάμε, όνομα και ομάδα, φίλε. Αν και μάλλον πάω και σε. Τι είσαι? Πήρα χθες. Ο Παοξάνθης. Και είπες τα ψέματα. Είχα κάτι, είχα πει με τον κύριο Τσαλτίδη, ωραία, ο οποίος δεν με άφησε να μιλήσω. Μπήκε στο σάιτ. Έχεις δύο λεπτά, περιμένουν κι άλλοι. Και έχουμε πίεση χρόνου. Δύο λεπτά να μην διακόψει κανένα. Πάμε, παρακαλώ. Πάμε, ναι. Ωραία. Όταν κάποιος μιλάει για την ιστορία του συλλόγου μου, δεν μπορεί να λέει κουβέντες καφενείου. Εντάξει, όπως δεν μπορώ εγώ να βγω να πω ότι κάποιοι μεθύσαν και κάνανε, κάποιοι Ηρακλειδείς μεθύσαν και μαλώσαν στο καφενείο και κάνουν τον Άρη, γιατί αυτό είναι η κουβέντα καφενείου, δεν είναι η πραγματικότητα. Δεν μπορεί να λέει και ο κύριος ότι παίχτηκε σε κάποιο μάτς τα χρώματα. Παίξαμε ένα φιλικό όντως που έληξε 2-5 την άνοιξη του 1925, όχι με τον ΠΑΟΚ, με την ΑΕΚ Θεσσαλονίκης, που με την ΑΕΚ Θεσσαλονίκης δεν έχει καμία σχέση ο ΠΑΟΚ. Υπήρχαν τότε δύο ομάδες. Και όταν ο ΠΑΟΚ ιδρύθηκε, έχει παίξει μάτς με την ΑΕΚ Θεσσαλονίκης. Ωραία. Και για να καταρρευθεί και το παραμύθι με τα χρώματα, έτσι, η ΑΕΚ Θεσσαλονίκης έχει κιτρινόμαυρα, ο Άρης κιτρινόμαυρα. Ένα μήνα μετά, δύο μήνες, δεν ξέρω πόσο, υπάρχει φωτογραφία από επόμενο φιλικό που παίζει Άρης με ΑΕΚ Θεσσαλονίκης και οι δύο φοράνε κιτρινόμαυρα. Το 1926 υπάρχει φωτογραφία που και οι δύο φοράνε κιτρινόμαυρα. 1925. Α, το θέλετε... Και έχει φωτογραφία που και οι δύο φοράνε κιτρινόμαυρα. Και παίζουν. Είχε έγχρωμες φωτογραφίες το 25. Δηλαδή. Είναι σε κόνταξ, σε πολλαρόιτ, σε τι είναι. Ασπρόμαυρη φωτογραφία. Εμφανίσεις κοχυλάκι στην Ελλάδα. Είναι ασπρόμαυρο, καταλαβαίνεις τι είναι εκεί. Ωραία. Έγινε και. Γιώργο, πώς. Ξάνθη, φιλιά στην Ξάνθη. Τι μ' αρέσει πολύ, Μάρι. Στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα. Ναι, εννοείται. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Καλημέρα. Ο Τάτος και Διαμαντάκος. Ναι, γεια σου, Διαμαντάκος. Καλημέρα, αδερφέ. Όνομα και ομάδα υποστηρίζει. Ο Τάτος και Διαμαντάκος, είπε στον άλλον να πει για τους δανεικούς. Ναι, κάτι παίξει στο Ολυμπιακό, ναι. Ναι. Ο Θουβού. Θουβού, εσύ, ο παδός του ΠΑΟΚ, έτσι. Πάμε, ναι, Θουβού, ναι, παλικάρι, ναι. Μου σε ακούμε. Οπτικέ, ναι. Μου περήφανε. Ναι, λέγαμε εδώ κάτι παίξει στο Ολυμπιακό. Κάτι το Τάτο Διαμαντάκο μου λέει, τι λέει, τι λέει, στον Άρη. Μου λέει, όχι, ρε, λέω. Τέλος πάντων, τώρα είχαμε διαφωνία. Ναι. Τι θέλω να πω, άμα σου πω ξέχασα τι θέλω να πω. Βέβαια. Είσαι αποσυντονισμένος. Επειδή δεν ασχολείστε με τον Άρη, γι' αυτό. Με έπαιξε τώρα για τον Τάτο για τον Διαμαντάκο, άμα σου πω ξέχασα τι θέλω να πω, πραγματικά. Γιατί με έλεγε ο Άρης επέμεινε ότι είναι. Συγγνώμη, μιλάς με εμάς ή με κάποιον άλλο, δεν κατάλαβα. Είναι λίγο σε σύγχυση. Με εμάς. Γιατί προσπαθείς να με πείσει ο άλλος
που είχα δίπλα μου ότι αυτή δεν είναι παίκτη του Ολυμπιακού. Του λέω αυτή είναι παίκτη του Άρη. Ωραία, εδώ με εμά τι θε να πει, Ρεσί Θουβού. Ξέχασα, αλήθεια σου λέω, ξέχασα. Ναι, ωραία, ξέχασα. Μια άλλη φορά ίσω. Αφού μόνο με τον Άρη ασχολείται. Σε λατρεύω. Μόνο με τον Άρη, με τίποτα άλλο. Εγκλεζάκο μου άρρωστε, σε λατρεύω. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Αναστασία, ξύπνη. Καλημέρα. Την τρίτη δασκαλάκι θα σα πιάσω το μαλί. Ναι, καλημέρα. Ναι, αν δεν έχουμε άλλον, μπορεί άνετα. Την κοτσίδα της Αναστασίας. Μπορούμε άλλους δύο άνετα. Άλλους δύο άνετα, αρκεί να είναι περιεκτική. Αναστασία, κλείσε με Subways. My Little Rock and Roll Queen. Εντάξει, το γουστάρεις, αφιερωμένο σε σένα. Ποιο Μάριο, τι βάλεις? Subways. My Little Rock and Roll Queen. Να γουστάρει και ο φίλος που έστειλε και ποτέ θέλει τα βάρβαρα του Τσαλτίδιου που αξίζει. Λοιπόν, σε λίγο να κάνουμε τις κληρώσεις, να είμαστε άνετοι. Να βγάλουμε νικητές. Τους νικητές μας τους δίνει το βασίλειο των Μπέργκερ στην Καλαμαριά, το Μπέργκλερ, με το μότο Come and get it, από τον ληστή τον Μπομπ που θέλει να κλέψει την συνταγή από τα Μπέργκλερ. Και έχει τηλεφωνική επικοινωνία για τη Λιβεριά για Κυριακή βράδυ. Δεν κάνω πλάκα. Τρία έξτρα άτομα, όπως και στη Mr. Gold, θα είναι σε ετοιμότητα από το Μπέργκλερ για διανομή σε ολάκερη την Ανατολική Θεσσαλονίκη. Βέβαια, η Αριανή όλη θα λείπει, θα είναι στο γήπεδο, αλλά λέμε τώρα. Λοιπόν, το Μπέργκλερ, λοιπόν. Θα πάνε, δεν πειράζει, θα πάνε οι Ηρακλειδείς. Το Μπέργκλερ, λοιπόν, σας δίνει τους νικητές. Ξεκινάμε από τα λίγα. Δηλαδή από τον Πάνο Μουζουράκη, όπου είχαμε μόλις 17 συμμετοχές. Νικητές είναι οι Κωνσταντίνος Ευθυμίου και Κώστας Μαργωμένος. Κωνσταντίνος Ευθυμίου και Κώστας Μαργωμένος πηγαίνουν στο Fix Σάββατο βράδυ. Και πάμε στη γραμμή μετά το θέατρο. Καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ. Νίκος από την Καστοριά, περήφανος οπαδός της ΣΑΕΚ και του παλιού καλού Πασόκ. Τι κάνετε? Καλά, μια χαρά, Νίκο. Πάμε, πες το ζουμί. Επειδή έχω μεγαλώσει σε ένα κριτικό βασικά χωριό της Καστοριάς, αλλά έχω μεγαλώσει στοχικά και τίμια, ναι. Η παιδεία με ΑΙ που έχω μεγαλώσει δεν μου επιτρέπει, Γιώργο Βεριώτη Παοξή, να ασχοληθώ μαζί σου, οπότε... Έχεις δίκιο, με τον χθεσινό, έχεις δίκιο, αυθαδίας. Αν επιτρέπετε, το χωριό είναι η Κορισσός. Το χωριό είναι η Ιεροπηγή, το τελευταίο της Ελλάδος. Μάλιστα. Το τελευταίο είναι εις προς τα βορειοδυτικά. Ναι. Ναι, ακριβώς, ακριβώς. Ναι. Θέλω να δώσω λίγο στους φίλους την ακροατές τέσσερα παιχνιδάκια να πάνε ταμείο, ναι. Ναι. Άσος και over είναι τα τέσσερα παιχνίδια που θέλω να δώσω. Υπάρχει εκπομπή, φιλέ. Κάθε Σαββατοκύριακο στο Λίμπερο, γκουρού της γειτονιάς 2 με 4 βγάζει ακροατές και δίνουν προγνωστικά. Ωραία, πάμε. Επειδή μου δίνετε ευκαιρία, όχι τώρα. Τώρα πέσει. Για δώστα, για δώστα. Σε εμάς δώστα, ναι. Άσο και over. Ναι. Γιάννενα. Πάω, πα, ναι. Άρης. Άσο και over είναι αυτά. Ναι. Ναι. Σκίζει το δελτίο. Και Τσέλσι. Τι? Και Τσέλσι. Η Τσέλσι με τη United. Άνετα 3-1. Μάλιστα. Είπε 4, το άλλο ποιο είναι? Και Άρης είπε. Άρης Γιάννενα, Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκός, Γιάννενα, Άρης και Τσέλσι. Α, τρία μάτς. Sorry, τρία. Εγώ έχω τέσσερα. Καρπότετα, εσένα φίλε. Δεν παίζει Παναθηναϊκός Γιάννενα. Σου είπε Παναθηναϊκός. Γιάννενα, Άρης, Τσέλσι. Α, ναι. Και ο Πας Γιάννενα με ποιον παίζει? Θύμησε με τον Πανετολικό. Με Πανετολικό. Ντέρμπι της Δυτικής Ελλάδος. Βέβαια. Ωραίο μάτς. Το δελτίο θα σου το δείξω την Κυριακή το βράδυ. Θύρτατε όταν θα συναντηθούμε. Μπράβο. Ωραία. Έγινε, Νίκο. Αν όμως δεν βγει αυτό. Και χάσουν τα σπίτια τους οι ανθρώποι. Να τους πω να την Κυριακή που θα είσαι να έρθουν να σε πλακώσουνε. Βεβαίως θα τους αποζημιώσω, θα τους δώσω από 150 γίδια στο καθένα. Γίδια. Έγινε παλικάρι μου, έγινε γίδι μου. Η Νίκη μου, παλικάρι μου, να είσαι καλά. Η Νίκη, σ' αγαπώ, φιλιά στην Καστοριά, φιλιά στο ποταμό της. Η Νίκη λέει: θέατρο, καλή σας μέρα, καλή συνέχεια στην ωραία εκπομπή σας. Να έχετε ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο με αυτόν τον υπέροχο καιρό. Να είσαι καλά, Νίκη, σε λατρεύουμε πάλι. Μπράβο, να είσαι καλά. Μείναμε λοιπόν από τον Μπέργκλερ στους νικητές για το θέατρο, κυρία Ντάλογουεϊ. Πηγαίνουν Σάββατο στις 6 η ώρα ή. Με βασιλική Ρετσίνα τους προσφέρει. Ναι. Η βασιλική Ρετσίνα. 7-13-9-81. Ναι. Προσφορά για θέατρο. Ναι. Κυρία Ντάλογουεϊ. Ντάλογουεϊ. Από τη βασιλική Ρετσίνα. Ναι. Μαρία Ζαφυροπούλου. Ζαφυροπούλου. Και Γιώργος Σιτάρας ή Σιταράς. Ζητώ συγγνώμη. Σιταράς είναι. Γιώργος. Φιλίστε. Τι. Πού το ξέρεις. Εγώ τον είπα να στείλει μήνυμα. Σιταρογλου. Άρα νικήτρια είναι η Χριστίνα Χατζηγιάννη. Και η Μαρία Ζαφυροπούλου. Γιώργος Σιταράς ή Σιτάρας. Προφανώς είναι Σιταράς. Μπορεί να είναι Σιτάρας. Και Μαρία Ζαφυρόπουλου. Πώς είναι ντόβερη. Έχεις καμιά συγγένεια Μαρία με το σχορεμένο τον Βασίλη τον Τεράστιο, τον Ζαφυρόπουλο. Τον Βαζάφ. Το ΚΚΑ. Και γιατί να έχει με αυτόν και να μην έχει. Ντόβερη, πρόσεξε πώς θα παίξει τον ΠΑΟΚ. Γιατί τελειώνει η διαιτησία σου, να ξέρεις. Πρόσεξε πώς θα παίξει μεθαύριο. Κάνω αποφώνηση εγώ σήμερα. Κάνω αποφώνηση εγώ. Ο δυτικός πολιτισμός εναποθέτει την τελευταία του ελπίδα στον Άρη Θεσσαλονίκης 1914. Ζωή σε λόγου μας.
Έχω να πω πράγματα και θα τα πω 5 με 7. Δεν χάνεσαι σήμερα. Δεν χάνομαι πραγματικά. Δεν κάνουμε ούτε σεξ, μην δουλέψει. Στην τελευταία εκπομπή 5 με 7 είπα ότι μας ακούνε 30.000 παοξίδες και πήραν 3 συνεχόμενοι. Άντε ρε, φοβάστε. 5 με 7. Απλά όταν σας παίρνουν από τη Focus, να λέτε ότι ακούτε Λίμπερο 107,4. Καλά, ψακούν οι παοξίδες. Όχι δηλαδή. Να ακούτε τον Ασλαμά και να μην το λέτε επειδή είναι αντιπαθητικός. Η συντριπτική πλειοψηφία της πόλης δηλαδή. Μπράβο. Η Αναστασία σήμερα θυμίζει το κορίτσι με το σκουλάρι. Είναι μια πραγματικότητα. Όντως, η συντριπτική πλειοψηφία της πόλης είναι ΠΑΟΚ. Το λέω και το σημειώνω. Με κεφαλαίο το πει. Άιντε, αδέρφια. Αδέρφια, να έχετε ένα Bloody Rocking Weekend. Να έχετε ένα Bloody Rocking Weekend. Με το καλό θα είμαστε εδώ πέρα εμείς τη Δευτέρα 10 η ώρα. Πρώτο Αθέος. Δεν τελειώνω, τα λέω στις 7 θα τελειώσω. Πάρα το φλόρο το αεροδρόμιο. 5 με 7 σήμερα. Θα σε πιάσει. Σαλτίδης, θα σε δεν κάνει. Χάνεται με τίποτα από τους οπαδούς του ΠΑΟΚ κυρίως. Έχουμε ένα λεπτό ακόμα, φίλε, έχουμε ένα λεπτό ακόμα για το παραπέντε. Είναι παρά 6. Θα το λέω άλλες 3 φορές. Ποιο? Ο δυτικός πολιτισμός εναποθέτει την τελευταία του ελπίδα στον Άρη Θεσσαλονίκης. Δημήτρη, γνωστή επιχειρηματία, Αριανέ. Της πόλης, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που από Τετάρτη βράδυ το διαδίδεις ότι το έχω πει εγώ. Να είσαι καλά. Επική ανακοίνωση του συνδέσμου του Άρη. Που δίνει, το απόγευμα θα αναλυθεί, που δίνει και το σύνθημα και για όλους αυτούς που πάνε να πέσουν στην παγίδα. Και το ούτε ένας πυρσός. Προσοχή στο χώρο περιμετρικά του γηπέδου. Προσοχή σε κάποιους θυμένους που θα το παίζουν Αριανοί. Μην ακουμπήσετε καν την αποστολή των φιλοξενούμενων στο παιχνίδι. Διότι κατευθείαν θα πέφτουν κάτω. Δεν πρέπει να δώσουμε κανένα δικαίωμα όπως δόθηκε με την Κουρομπίλια τότε με το άδειο μπουκαλάκι. Ο Άρης στο τέλος θα είναι νικητής. Για να σωθεί και ο δυτικός πολιτισμός. Αν δεν είναι, θα είσαι εδώ όμως Δευτέρα. Κανονικά. Εδώ ήμουν στη Γάμα και στη Β' Εθνική. Δεν θα είμαι αν χάσω ένα απλό ματσάκι με τους κολλητούς του Υπουργού και του Πρωθυπουργού. Τι να κάνουμε, φίλοι, υπάρχει μια αβάντα στην κρατική ομάδα που πήρε άλλα 30 στρέμματα. 36 στη μία, 30 στην άλλη. Αρχίζει ο Λουτσέσκο, πάμε να ακούσουμε Λουτσέσκο. Μερτσέα Λουτσέσκο, πάμε. Λουτσέσκο.